Να δούμε, θα το βγάλουμε τον Ocelot ή θα κολλήσουμε στον Ocelot. Αυτή είναι η μεγάλη απορία. Εδώ βγάλαμε την πρώτη περιοχή ρε μαλάκα, ποιον Ocelot. Μαλάκα, το πιο δύσκολο σημείο του game τελικά. Αυτό το elevator για να το ανεβείς. Πίπα κόλωση πάει το game. Νίκο, τα είδες? Τα είδα όλα, ναι. Και τι κατάλαβες, ξέρεις τι. Γελούσε λίγο άλλος. Έχασα χρόνο. Έχασα χρόνο, λέει. Τι λες, αυτά είναι αξίες ανεκτήμητες. Πού θα βρεις πιο ωραίος? Κάτσε λίγο να δω το Twitch. Pro plays. Ναι, το έχω ανοιχτό, πες μου, άμα χρειάζεται να το ρυθμίσω λίγο, το πειράξω. Μπορώ να το χαμηλώσω, κάτσε. Ακούς, Ναι. πες λίγο στο game μέσα. Ναι, να πειράξω από εκεί το sound. Γιατί, ξέρεις τι, στο Δεν title είναι πολύ δυνατό. Ναι. Yes. Όχι. Για δες. Το έχω ρίξει λίγα decibel πάντως από το OBS. Okay. Να το ρίξω κι άλλο. Φαίνεται και ακούγεται μια χαρά. Οκ. Ή ξέρεις τι, κάνω ένα κλικ μόνο, όχι πολύ. Okay. Πρέπει να το ξαναξεκινήσω όμως, αυτό είναι που δεν ξέρω. Okay. Το ρίξα ένα κλικ κι άλλο. Ναι, το ρίξα. Για βγες. Τώρα. Πολύ καλύτερο. Οκ. Πρόσεχα ποντίκια εδώ, Ποια ποντίκια, Τι λες. Θέλει να με ψαρώσει ο άλλος. Γκρενάδες. Ναι, γενικά βλέπω και τις πόρτες και τι έχεις στην κάρτα πλέον. Γρανάδα! Μαλάκα, μόνο που ακούω το soundtrack τρώω νοσταλγίες στη μάπα 500%. Εγώ βλέπω τα 12 που σου δίνει σφαίρες και λέω μαλάκα τι κάνει το game. Καλά, εντάξει. Κοίταξε και το live που σου έχει δώσει λογικά δεν είναι τόσο μεγάλο. Αν νομίζω στο normal σου το δίνει πιο μικρό, έτσι δεν είναι? Νομίζω ότι το Twin Snakes είναι έτσι. Το original δεν ήταν έτσι. Άνοιξε τα ντουλάπια. Αυτό το είχε στο ένα. Μαλάκα, πραγματικά δεν θυμάμαι πλέον, ρε. Έχουν αλλάξει αρκετά στο Twin Snakes. Εντάξει. Ντουλάπια δεν είχε στο. Ναι, δεν είχε. Κανονικό. Στο 2 είχε μόνο. Αυτό τώρα ανοίγει κάπως, όχι. Ναι. Θα μπει μέσα, ναι, όχι. Παπάρια. Καλά, δεν με πειράζει. Ούτως ή άλλως άχρηστο ήταν. Υπάρχει από το πλάι και καλά ξέρω εγώ, έτσι έκανε στο 2. Αν ας πούμε το φιλοβαρούσε από το πλάι, έφευγε η πόρτα μπροστά. Έχει πολλά features του 2, αλλά δεν έχει τα πάντα από το 2. Πάμε να δούμε. Πήραμε εδώ και στην ουσία αυτό που σου έλεγε είναι ότι ξέρεις, έχουν χτίσει τον DARPA Chief κάπου. Οπότε πρέπει να δούμε πού είναι χτισμένος ο τείχος. Ναι, δεν ξέρεις τώρα. Τώρα λέμε ρε παιδί μου, κάνουμε ένα recap. Okay. Δεν θυμάμαι πού είναι ο τείχος πραγματικά, αλλά θυμάμαι ότι είναι... Τι? Μαλάκα έχει τραπ. Μαλάκα όντως. Ναι, σε αυτό το καλά δεν θυμάστε μαλάκες που προχωράς και ανοίγουν τρύπες από κάτω. Αυτό δεν το θυμόμουν. Εγώ θυμάμαι, αλλά δεν θυμόμουν ότι είναι εδώ. Τα traps γενικά τα θυμάμαι, αλλά δεν θυμάμαι ότι ήταν σε αυτό το δωμάτιο. Κάτσε ρε μαλάκα, πού έχει σε τέτοιο? Κάπου εδώ θυμάμαι ότι ήταν. Βλέπεις τα χρώματα του τείχου. Να το, εντάξει, το βρήκα. Λέω και εγώ, πού στο μπέο είναι. Μαλάκα, άντε δες το τώρα όμως, δες πόσο ξεχωρίζει. Δεν ξεχωρίζει πολύ. Πρέπει να το κάνεις first person.
Κάτσε να Πάνε και κάνω. βάρα τον τοίχο για να δεις άμα είναι... The walls that were cemented over should look slightly different. Look at the walls carefully in first-person view. Try to find the walls that have a different pattern. Did you try hitting the wall? Maybe it'll sound different too. Good idea. But make sure you don't alert the soldiers when you do it. Ευτυχώς δεν έχει Those soldiers. C4 explosives you've got should be able to destroy the walls that were cemented over. Ακούγεται κούφιο. Θα μιλήσω με όλους It's όμως. never a good idea to fight on too full a stomach. It'll make you groggy, maybe even sleepy. Να μην You should παραγγείλω, δεν θα wait φάω. 30 minutes after eating before you play. Μαλάκα, εντάξει. Συμβουλές, όχι You μαλακίες. found they SOCOM. That's a special operations Αυτά τα command είχαμε pistol. δει την άλλη φορά, δεν πειράζει. It's a 45 caliber pistol with plenty of stopping power. It's Κάτσε να τα είχα δει. Κάτσε να κάνω equip και το τέτοιο, το C4. Με το τσιγάρο στο στόμα για. Καλά, ο artist που κάνει τα 2D art είναι γαμάτος αυτός βασικά, από τα Metal Gear. Πολύ ωραίος. Μ' αρέσει πολύ That εμένα. is C4 explosive, a plastic explosive with a texture similar to clay, so you can shape it in almost Αν any δεις way τα you artbooks want. είναι πολύ ωραία τα art. Although it has Τα concept 1.4 art. times the destructive power of dynamite, it is highly stable and will not explode without a detonating device, even if it is shot, burned, or beaten. You are using a wireless detonator. The detonator is equipped with a scrambler, so you don't have to worry about interference from any other radio source. Make sure you are sufficiently far enough away when it goes off. Also, as you know, the sound of the explosive will alert your enemies, so be careful. Αποκλείεται, σιγά μην τους κάνει... Α, Αντρέα. Πάνε και δίπλα. Ναι. Δεν ξέρω άμα κοίταξε στους πάνω ορόφους άμα υπάρχουν, άμα ανοίγουν πόρτες με το... Έχει, αλλά μπορώ να πάω μετά. Να σου πω την αλήθεια. Γιατί το ίδιο πράγμα είναι, αφού θα πάω που θα πάω. Δεν κάνει μεγάλη διαφορά τώρα, να πω την αλήθεια. Ωραία. Θυμάμαι, κοιτούσε έναν τύπο που εκεί στην αρχή που είναι με τους φανταράδες Ναι. και πήγαινε βαρούσε τα containers, ξέρω εγώ, και ερχόταν όλοι και κοιτούσαν. Λοιπόν, επειδή είμαι ρεαλιστής, βρήκα το shortcut για το Shift F1 είναι. Έχει κι άλλο τοίχο εδώ. Είναι όμως. Βάραγε τον τοίχο. Εδώ πρέπει να είναι. Ωραία. Πόσο αστείο είναι αυτό. Θα Ποιος animation. είναι, ναι. Ναι. Μπρος. Κι άλλο έχει ρε μαλάκα. Πω, το έχω ξεχάσει πόσο τείχος έχει. Όχ! Εδώ νομίζω δεν έχει μια κάμερα ή όχι. Βλέπεις αυτή τη γραμμή που φαίνεται σαν τέτοιο. Αλλά είναι μάλλον Ποια γραμμή? bug είναι. Α, την λέω κι εγώ. Ναι. Όχι ρε, αυτό τέτοιο δεν είναι. Τι είναι, feature. Μπράβο, Ανδρέα. Δοκιμή έκανε. Όχ! Καλά θυμάμαι μια κάμερα. Ρε μαλάκες. Ρε, τώρα αυτό θα είδατε. έχουμε. Δεν το είδατε. Άντε καλά, δεν θα το ξανακάνω. Για την ώρα. Υποτίθεται το έβαλες hard για κάποιο λόγο. Άντε καλά. Τι νούμερα είναι αυτά, λέει. Γαμώ τα... Πάμε να δούμε το φίλο μας εδώ. Τι είναι, τι φάτσα ήταν αυτή. Am I too late?
He's alive. You're the Armstech president, Kenneth Baker, right? Don't worry. I'm here to save you. No! Don't touch it! C4. Πάντα μάθες τώρα. Μαλάκα, εντάξει. Ούτε στο Metal Gear 4 δεν έχει τέτοια κόλπα να κάνει ο Snake. Right. Touch that wire and the C4 will blow up along with the old man. So you're the one that the boss keeps talking about. And you? Special Operations Foxhound. Revolver. Φτάνει ρε φίλε, εντάξει. Σήμερα Ocelot. Φτάνει. Είναι σαν B-movie Metal Gear Solid 1. Δηλαδή γαμάτο είναι πάλι, απλά εντάξει. Η ατμόσφαιρα του 1 πήγε κάπου περίπατο Now νομίζω. we'll see if the man can live up to the legend. This is the greatest handgun ever made. The Colt Single Action Army. 6 bullets. More than enough to kill anything that moves. Μαλάκα, τι κάνουν. Now I'll show you why they call me Revolver. Draw! Okay. Εν τω μεταξύ, ξέρεις ποιο είναι το σκοπό. Φυσικά το πάμε περιμένω τις σφαίρες. Hiding won't help you. A gun's power isn't in its muzzle velocity or its caliber. Ωχ, ρε, κουστόγερε. Κάνουμε ρικοσέτ. To reload during a battle. Alive again. Let's go. Ωχ. Κατά λάθος. μια χαρά. You idiot! You idiot. Πέθανες κιόλας, σε λένε και idiot. Μαλάκα. Εντάξει. Θα γελάσουμε πολύ με αυτό το playthrough. Hiding won't help you. A gun's power isn't in its muzzle. Ωρε μαλάκα. Δεν ήξερα ότι έχουν βάλει αυτό. Ότι έχουν βάλει να βαράς από γονείς. Άμα το ήξερα το είχα χρησιμοποιήσει. Έλα γαμίσου τώρα που έβαλες το σκοπό. Ρε, άσε το ration και όταν πάει να τελειώσει η ενέργειά σου το κάνει αυτόματα. Το ξέρω, ναι, αλλά δεν ξέρω αν το θέλω αυτό. Let's go. Νομίζω δεν πρέπει να το κάνω αυτό. I love to reload. Έχει και στάμινα μπαρ. Πάντως. Μαλάκα παλιά δεν είχαν. Σου είπα ότι έχει τέτοιο. You know. Επειδή έχει tranquilizer, ναι. Έλα μωρί. Καριόλα. I love to reload during a battle. Σας πάει στα αρχίδια για το.
Φυσικά πρέπει να χρησιμοποιήσω το... Α, όχι, βαράκι από εκεί. Φοβήθηκα μην... Το Baker βάρεσε. Όχι ρε. Τώρα μας έχει πετσώσει ο Revolva. Στόγερ. Έχει το invulnerability ρε. Ο Ocelot μπορεί να βαρέσει το Baker. Νομίζω όχι. Εκεί. Μας έχει πηδήξει ο άλλος. Έλα που έκανε ρικοσέτ εκεί. Πεθάνεις ποτέ? Don't you want to settle this? Θέλω μωρί. Εντάξει. GG's. Μπορούσα να το παίξω καλύτερα, αλλά δεν πειράζει. Είπαμε hard. You're pretty good. Just what I'd expect from the man with the same code as the boss. It's been a long time since I had such a good fight, but I'm just getting warmed up. What? My hand! Stealth camouflage. Can't you even die right? You were lucky. We'll meet again. Who are you? And like you, I have no name. That exoskeleton. Τι έκανε ο Ninja εδώ? Μαλάκια, τι γίνεται?
the hell? Μαλάκα, του ρίξε το τσιμέντο στη μάπα με κλωτσίδι. Can you talk? Who are you? I'm not one of them. The DARPA chief told me he gave them his detonation code. What about yours? Oh, I get it. Jim sent you. You're from the Pentagon. Answer my question. What about your code? There's no time. I talked. What? Now the terrorists have both codes and can launch any time. It's not like I didn't fight. I managed to resist Psycho Mantis's mind probe. He couldn't read you? How'd you do it? Surgical implants in my brain. Surgical implants? Kinda like psychic insulation. Everyone who knows these top-secret codes has it. Even the DARPA chief? Of course. But the DARPA chief said Mantis got his code by reading his mind. Are you sure you heard him right? Yeah. Anyway, how did they get your code? I never had any training on how to resist torture. It looks like he had some fun with you, all right. He's not human. I tell you, he loved every second of it. What happened to your arm? He broke it. Looks like you're more than even now. His was sliced off. You're a funny guy. So, the DARPA chief, is he okay? Dead. What? It can't be. Εγκεφαλικό. No, that's not what you promised, Jim. Now you want to shut me up. Ah. Calm down. What's wrong with you? I just told you I was here to save you. I didn't kill the DARPA chief. He had a heart attack or something. A heart attack? Oh, don't be a fool. Anyway, the terrorists have both codes now. Oh, those boys are totally insane. They wouldn't hesitate to launch. Those I agree. boys. But what do they really want? Who knows? Maybe they're like us in the arms industry. Always looking forward to the next good war. Well, I'm not gonna let these maniacs start a war today. Do you still have the card keys? Card keys? To override the detonation code. I heard you had them. No, not anymore. What? Who does then? Not the terrorists. No, that woman. Woman? Who? A soldier that was thrown in prison along with me. Prison? That female soldier. She said that she had just joined up as a new recruit. They threw her in prison because she refused to take part in the rebellion. A new recruit? Could that be the Colonel's niece? I gave her the key. Looks like she managed to break out of here, though. I hope she's okay. I'm sure she is. She's green, but as tough as they come. But how did you know she escaped? I was in contact with her by codec. Until I was tied up here, that is. Codec? Yes. Όλο ερωτήσεις She stole αυτός it ο from the guard. If she still has it, you should be able to contact her. I'm sure she has it. What frequency was she at? Για να δώσε μας το frequency. Oh, yeah. Δώσε μου τηλέφωνο Let me της, tell you, it's... το Instagram. Το frequency θα πρέπει να το ξυπνήσω στο τι. Oh, sorry. I forgot. Damn!
Τι έγινε? Να είναι. Oh, that's right. It should be on the back of the package. Μαλάκα, τι? Try to Το contact είπε. her. I'll contact her right away. But tell me, if this doesn't work, is there some other way to prevent the missile launch? You need to find Hal Emmerich, one of my employees. Who's that? The team leader of the Metal Gear Rex project. A genius at engineering, but a little bit of an oddball. If there's anyone who can figure out how to stop Metal Gear from launching, it's him. What if he can't come up with anything? Well, you'll have to destroy it. Emmerich knows how to destroy Metal Gear. Where is this Emmerich? Well, he's probably being held somewhere in the nuclear warhead storage building. It's north from here. That's where he worked. I understand, but why Metal Gear? The nuclear age ended with the turn of the millennium. Oh, you're wrong. The nuclear threat hasn't disappeared. The threat is more real than ever before. Never before. Μαλάκα. The amount of spent nuclear fuel and plutonium is increasing even today. Τη μεγάλωσαν Listen, πολύ την Have κινηματογραφική you ever αυτή. seen a warehouse full of nuclear material? No. Drums and drums of nuclear waste stacked this high, as far as you can see, because there's still no real way to use it or dispose of it. So they just close the lid and try to pretend like it'll go away? Essentially, yes. And they're not even doing a good job of storing it. Many of the drums are corroded, with nuclear waste seeping out of them. Unbelievable. Not only that, several pounds of MUF are reported every year. MUF? It stands for material unaccounted for. It proves that there's a large and well-organized black market in nuclear materials. Furthermore, since the end of the Cold War, Russian nuclear engineers in particular are out of work with nowhere to turn. In other words, there's plenty of available nuclear material and scientists for making a bomb. We live in an age where any small country can have a nuclear weapons program. What about the other superpowers? The Russians and Chinese still pursue a policy of deterrence. Do you see? Complete nuclear disarmament is an impossibility. To maintain our own policy of deterrence, we need a weapon of overwhelming power. You mean Metal Gear? Yes. You know our industry suffered quite a blow as a result of the cuts in military budgets due to this so-called peace. I remember hearing a lot about mergers and takeovers among the big weapons makers. Yes. And after my company lost their bid to produce the U.S. Air Force's next line of fighter jet, the Metal Gear system was our last ace in the hole. That's why we pushed to have Metal Gear developed as a black project. Black project? Secret project paid for by the Pentagon's black budget. You can avoid a lot of red tape and get a great lead time on your weapons production. And no one can bother you. Not even that bunch on the Military Oversight Committee. Bribes. Just call it the military-industrial complex. Anyway, Metal Gear was going to be formally adopted after the results of this exercise were analyzed. I don't give a crap about you or your company. Yes, that's about what I'd expect from a grunt like you. Here. This is what you came for, right? What's that? An optical disc. It's all here. The main hard drive was destroyed by gunfire. This is the only remaining copy of the data. What kind of data? All the data collected from this exercise. 1 MB δεν ξέρω. Don't play dumb. I know you were sent to get this. I hid it from that sadistic maniac while he was torturing me. They don't know this disc exists. Make sure that you report this to Jim, to your boss. I'll give you my card, too. It'll open up all security level 2 doors. Οπ, να το.
Έλα, φτιάξε μας. Can you Σέντιξε. walk? No. You go on without me. Oh. They got my password. They don't want anything else from me. I have one more question. Who or what was that ninja thing? It looked like you knew something. That ninja? That was Foxhound's dark little secret. Dark little secret. An experimental genome soldier. You know him? You should ask Dr. Naomi Hunter from Foxhound. She knows better than I. Naomi? You've got to stop them. If it goes public, my company and I are finished. What? Doesn't Metal Gear use currently existing technology? Metal Gear itself does, but... What did you do to me? No! No! It can't be! Those Pentagon bastards! So they actually went and did it! Αυτά δεν θυμάμαι αν τα έλεγε στο original. Καλά, πολλά από αυτά. They're just using you Μπορεί να κάνουν και λάθος. What the hell? Όλοι με καρδιά είναι εδώ, ρε. Δεν μπορούν να αντέξουν το κρύο. Το κρύο. Colonel, are you listening? Now he's dead too. I have Good no job, Snake. idea. Don't lie to me. It looked like another heart attack, but, Some kind of poison? well, there are lots of drugs that can cause a heart attack in large doses. For example, potassium chloride or digoxin. But we won't be able to tell without doing an autopsy. Damn. Snake, I want you and Meryl to work together. Can I trust her? More than you can trust me. Get in contact with her. Snake, there's a lot of electrical interference coming from there. It should be okay if you do burst transmission like us, but normal transmission is probably impossible. Try moving away from that area. Snake, get a hold of yourself. Naomi, what the hell was that ninja thing? A member of Foxhound? No. Are you sure? Yes. We have no one like that in our unit. Is that right? Snake, I'm counting on you. Ας αλλάξουμε τη συζήτηση. Τους έκοψε μαλάκα τσάκπα μου άλλος. Νομίζω όμως, όχι ότι δεν γίνεται αυτό στο original, αλλά νομίζω ότι εδώ το ψιλοκάνουν obvious. Γιατί στο original δεν είναι καθόλου ξεκάθαρο αυτό που συμβαίνει, νομίζω, αν θυμάμαι καλά, τουλάχιστον όταν το έπαιζα μικρός. Οπότε σου λέει κάτσε να το ξεκαθαρίσουμε λίγο, γιατί μπορεί να σου λέει άλλοι τι στον Μπούτσο έγινε και δεν το λένε πουθενά. Τώρα έχει guards. Κάτσε να κάνω όμως, πριν κάνω οτιδήποτε, θα κάνουμε ένα μανίσιο save. Legit. What's up, Snake? Έχω τόσο καιρό να το παίξω στο original που εντάξει με κάνει να αμφισβητώ τι θυμάμαι και τι δεν θυμάμαι το Twin Snakes επειδή είναι remake. Γι' αυτό λέω πολλές φορές δεν το έχουν κάνει το In my parents' homeland, they say, if there are more wolves, the people are eaten. If there are more people, the wolves are eaten. That means the side with greater numbers is usually the winner. You're badly outnumbered, Snake. Try not to let them see you. Μάλιστα, πολύ σοφό αυτό που είπε. First the DARPA chief, and then President Baker die of a heart attack? Yeah. Smells pretty rotten to me. Master, do you know anything? No. But there's definitely something going on. Keep Όχι your eyes ρε. open out there. Μαλάκα η τύπη είναι το χέρι του αιώνα. It is just like Baker said. We are facing increasing danger from stored nuclear materials.
You see, there are 3 elements necessary in the manufacture of nuclear weapons: nuclear materials, nuclear engineers, and manufacturing technology. All 3 of them can easily be acquired by either legal or illegal means, if you have enough money, that is. The DARPA chief and President Baker. So now the terrorists know both detonation codes. Yeah, and on top of that, they both died right in front of my eyes. Snake, now that the terrorists have both detonation codes, the only way to stop a nuclear launch is to either use the detonation code release keys that Merrill's holding, or find the Metal Gear chief engineer that President Baker mentioned, Hal Emmerich. In any case, you should contact Merrill by codec. Wasn't her frequency written on the back of the package? Ποιο package, μαλάκες, που δεν έχουμε. Τότε δεν υπήρχε digital της δικής, φίλε. Ήταν αγοράζεις πακέτο, τέλος. Ισχύει. Τώρα ποιο είναι, όντως το... Who's that? That's that. Who's that? Α, βρες και εδώ μέσα, εκεί κάτι πόρτες. Μήπως είναι καμιά level 2. Α, έχεις Εγώ δίκιο. στο έστειλα το cover, αν θες δες το. Κάτσε να το δω. Πρέπει να το δω, γιατί αν δεν το δω... Έτσι ήταν και το πρώτο, ρε φίλε. Ναι, όχι, αυτό ήταν έτσι και το πρώτο. Πρέπει να δω το cover, δεν διαφωνώ. Έχεις δίκιο σε αυτό. Απλά πρέπει να βρω το... Τι είχαν κάνει, μαλάκα, τι είχαν όρεξη να βάζουν μαλακιούλες. There's someone there. Πες μαλάκα, Snake εδώ. Μπήκα ένας και μας δει. Αλλά εδώ νομίζω δεν μπορώ να κάνω. Πρέπει να βγεις από το δωμάτιο απλά. Κάτσε να δούμε το frequency. Παλιά το θυμόμουν να παίξω, θυμάμαι, αλλά. Κάτι με 25 δεν είναι. 125,25. Για βάλε. 125,25. Λέω εγώ τώρα, δεν θυμάμαι. Μόνο Μαλάκα, έτσι. άμα είναι αυτό, εντάξει, respect. Πώς μπορείς να το κάνεις στο tune πιο γρήγορα, δεν θυμάμαι τώρα. Τώρα κάνω μαλακία, μήπως το πήγα ανάποδα. Όχι, δεν έχει 125. 140-141 είναι. 69. Έλα, αυτό τώρα το κάνει από μόνο του από το analog, κάτσε. Μήπως είναι 140-25 για να... Δες το chat, ρε, του voice. Το στείλε στο voice chat και δεν μου το έδειξε. Βέβαια να το βάλεις στο κανονικό. Πρέπει να ανοίξω τώρα το chat. Μαλάκα, γιατί το κάνω τόσο πολύπλοκο να ανοίξω το chat. Για περίμενε, ρε. Έλα, πάτα open chat. Ναι. Τι λέει 15? Ναι, 140-15. Έλα, Στέλιο, κοντά ήσουν. 25 άλλα. Who are you? I was really impressed with the way you busted yourself out of there. The one from the prison? You're the Colonel's niece. Meryl, right? No, it's not him. Just exactly who are you? I'm the fool that your uncle sent to this hellhole. You came alone? Trying to be some kind of hero? I don't need lectures. You're just like your uncle, you know? How do you know my uncle? We go way back. What's your name? My name's not important. Aha. Could you be Snake? Are you Solid Snake? That's what some people called me. The legendary Solid Snake? You? Sorry about before. I wasn't sure if you were one of the good guys. But I knew you were. How? It's your eyes. My eyes? They're not soldiers' eyes. They're rookie's eyes, right? No. They're beautiful, compassionate eyes. Just Opa, what I'd Snake. expect from the legendary Solid Snake. You trying to sweep me off my feet? Don't worry. You'll land back on them once you meet me. The reality is no match for the legend, I'm afraid. I don't believe that. Why did you look so surprised when you saw my face? Because you look just like him. You mean the terrorist leader, Liquid Snake? Yeah. You know him?
You're not brothers, are you? I have no family. So what's the deal then? I don't know. Maybe I'll ask him personally. But first, I want some information. You were involved in this exercise from the beginning. What exactly happened here? I just joined the training that same day. That's okay. But what is this place? I don't think it's just a nuclear weapon disposal facility. Boy, oh boy, it's just like them. Nobody's told you anything, did they? Okay. You see, this place isn't really for disposing nuclear weapons. This base is owned and operated by a dummy corporation of arms tech. This is a civilian base? Right. For the development of Metal Gear. Colonel. Foxhound and the Next Generation Special Forces were called here for the test launching of a dummy nuclear warhead. Why Foxhound? Because they're a special ops group used to handling top-secret missions. They figured they could help keep it all hush-hush. But they must have been test-firing dummy warheads for a while. Why just this time? I heard it was because this was to be a final test before the formal adoption of the Metal Gear program. That's what I heard anyway. Sounds kind of fishy. So what do you think the terrorists want? Sorry, I'm not sure. I was captured with President Baker right after the revolt started. Oh yeah. That's when he gave you the detonation code override keys, right? That's right. Amazing you were able to keep them hidden from the guards. Well, women have more hiding places than men. Anyway, enough crazy talk. How's he holding up? He's dead. What? Heart attack. Same as the DARPA chief. The chief died from a heart attack too? Yeah. Was either of them sick or anything? No. Not that I heard of. Well, I don't believe in coincidences. Something funny's going on. Oh shit. Sounds like it. But I have no idea what. Me neither. Yet. Do you know the person who designed Metal Gear? You mean Dr. Emmerich? He should be in the research lab in the second floor basement of the nuclear warhead storage building to the north. Second floor basement. Yeah, that's where his lab is. I think they're forcing him to work on the nuclear launching program. So they'll need him alive until that's done anyway. Then we'd better do something before he finishes. You're right. In case we can't override the detonation code in time, I need to ask him how to destroy Metal Gear. You plan to take that thing on by yourself, Snake? It won't be the first time. How do we get to the nuclear warhead storage where the doctor's being held? There's a cargo door on the first floor of this building that leads to the north. What's the security level of the door there? 5. But it's okay. I've got a level 5 card. Well, I've got to go save the doctor. You should go to the... I'm going with you. No way. You're still too green. I want you to hide somewhere. I'm not green. Oh, yes, you are. You pause for just 1 second in front of your enemy, and it's all over. Good luck doesn't last forever. I don't know what happened. I just couldn't pull the trigger right away. I never had any problems in training. It was frightening to think that with a pull of a trigger I could take someone's life. It's not like shooting targets in training. I always dreamed of being a soldier. Every day of my life, I've trained my mind and body for the one day when I could finally see some real action, and now... So what now? You want to quit? I can't quit. I can't allow myself to quit now. Listen, you're not normal if you don't feel something the first time you kill. Killing without guilt produces more carnage. In a war, all of mankind's worst emotions, worst traits emerge. It's easy to forget what a sin is in the middle of a battlefield. But this isn't a war. It's a terrorist action. You're just a little jumpy from the combat high. The adrenaline in your bloodstream is starting to thin out. Just take it easy. But I learned all about combat high at the academy. We'll talk about it later. For now, just think about keeping yourself alive. If I get out of here alive, I'll think about that other stuff. Okay. Let me try to say this another way. Stay the hell out of my way. You're a real bastard, just like my uncle said. Huh. I told you, the real me is no match for the legend. Looks like you were right. Okay, Snake. I'll be a good girl. We'll link up after I grab the doctor. Hang on to the key until then.
Got ya. But listen, I know this area better than you. Call me if you have any questions. Be careful, okay? After I open up the cargo door, I'll contact you. Έτσι θα κάνω ένα save state. Γιατί δυστυχώς αν καλέσω τη mail link δεν θα κάνει. Δεν σώζει τους διαλόγους που έχεις μιλήσει, οπότε δεν πολύ αξίζει. Πρέπει να το αμπιουζάρω λίγο το save state. Cargo... Για πες τι έλεγες. Φέρνει λίγο. Τα ακούς. Τα SWAT μπήκαν. Move. Αυτό το είχε και στο 2, αλλά... Ωραία μαλάκα, τι γάμισα. Clear. Φεύγουν. Μαλάκα, είμαι τυχερός. Μάλλον το διαλέξανε κατά τύχη. Είναι random. Μαλάκα. Τη γλίτωσα έτσι. Τι? Το Tranquilizer γράφει ότι για cargo dock. Λογικά δεν έχεις πάει ακόμα εκεί. Όχι, όχι. Κοίτα, με το που πάρω σιγαστήρα γενικά και χωρίς Tranquilizer, το game πιστεύω θα γίνει απείρως πιο εύκολο. Με τους είναι φρουρούς. cargo dock and the armor λέει. Τώρα το armor δεν ξέρω πώς κατά είναι. Το M9 δεν υπήρχε στο original, οπότε δεν ξέρω που το έχουν βάλει. Είναι αυτό που λες, δηλαδή δεν θυμάμαι. Το μόνο που θυμάμαι είναι που είναι ο σιγαστήρας, θυμάμαι. Νομίζω στο Armory, από το Armory τον έπαιζε σιγαστήρα. Αλλά με μεγαλύτερη κάρτα. Και με το που έπαιρνε ο σιγαστήρα, εντάξει, το game γινόταν easy mode. Το 1 δηλαδή ήταν πολύ γελίο. Μετά με το σιγαστήρα ήταν απλά easy mode. Μόνο τα boss fights ήταν. What's that? Της γιαγιάς σου τα... Να σε γαμίσω. Ναι, άντε γεια. Ωραία, πρέπει να πάμε... Εδώ είχε κάρτ 2. Μη τα δύο τα είδες όλα, έτσι. Ναι, τα είδα όλα νομίζω. Τα έκανα... Νομίζω τα είδα όλα. Και να μην τα είδα θα ξαναγυρίσω στο Armory. Γιατί έχει... Τι λέει Get M9. M9 είναι το Tranquilizer. Που δεν υπήρχε στο original. Είναι αυτό που λέει ο Νίκος που βάλουν Tranquilizer weapon. Γιατί είδες ο Ocelot είχε στάμινα. Το bar που... το stun damage. Οπότε μπορείς θεωρητικά... Μπορούσες και με μπουκέτα. Εννοώ δηλαδή ότι μπορείς να το νικήσεις και με Tranquilizer αν έχεις. Ή με μπουκέτα. Αλλά αυτό το βάλανε στο... Snake, I unlocked the cargo door for you. Thanks. Where are you? Where I can see ya. Don't move around too much. Don't worry. I'm disguised in this enemy uniform. Α, το θυμάμαι, ναι, εδώ μπορεί να It won't be χτυπήσεις. for long with the way you walk. What does that mean? Ναι, μπορείς να τη βρεις βασικά νομίζω. Listen, Μπορεί να τη Snake, σκοτώσεις the και cargo door κάνει is game like over. an airlock. It's equipped with infrared sensors. Be careful. If an intruder is sensed, gas is released. Gas. Okay, so Αλλά άμα you σε can δει use the βγάζει warhead συναγερμό, storage αυτό δεν weapon. θυμάμαι. Ναι, Α, ναι. You said you'd stay put and be a good Θα είχε girl. πλάκα να το I δοκίμαζα. changed my mind. Don't get careless. That's when things always turn sour. Sorry, but this is the only way I can figure whether or not I'm cut out to be a soldier. I gotta get my hands dirty. These guys are professionals. You're gonna get yourself killed. See you there. Στα τέτοια της ημέρες. Τώρα άμα άλλαξε το remake δεν ξέρω. Ναι, θα μπορεί να το δοκιμάσω για το χαβαλέ. Κάτσε να τη βρούμε. Αλλά εδώ μέσα πρέπει να είναι λογικά. Ή είναι αλλού λες. Μία από You αυτούς. called, Snake? Κάτσε να κάνουμε ένα save κανονικό. Ναι, το μαλάκα τι έχω ξεχάσει πολλά πράγματα. Βέβαια αυτό είναι καλύτερο γιατί είναι πιο... Snake, like Confucius said, the cautious seldom err. If you proceed cautiously, you probably won't make a big mistake. Snake, Ναι, αυτό even που after κάνω you get δηλαδή. used to the mission, don't lose your concentration.
Τι έκανα εγώ λάθη μέχρι στιγμής. Είναι flawless running. Κουτί. Είναι η τέτοια αυτή η Μέριλ. Μαλάκα παίζει. Κοιμάται. Δεν νομίζω είναι η Μέριλ. Όχ. Αν είναι αυτή η Μέριλ, μαλάκα, εντάξει, με τρολάρει το game. Δεν υπήρχε αυτός εδώ. Ξέρεις πώς το καταλαβαίνεις. Ναι, πώς το καταλαβαίνεις. Όχι, έκανα τέτοιο. Από τον κόλλο της που κομμένα. Ναι, αυτό το ξέρω. Περίμενε. Αυτή είναι. Άκουσες πως έκανε. Όχι, δεν είναι αυτή. Κάτσε να δω αν μπορώ να τη σκοτώσω. Α, δεν είναι εδώ. Τώρα έκανα μαλακία και θέλω να κάνω load. Τι κάνει. Γιατί ή να με σκοτώσω να κάνω continue. Απλά θέλω να δω πας και τη βρω. Ξέρεις τι θα κάνεις. Θα μπορούσες να κάνεις ένα save state στο μενού για να κάνεις load. Ναι, γι' αυτό γίνεται, αλλά γάμισε το μαλάκα, πολύ κούραση. Ούτως ή άλλως στα αρχίδια μου το rating τώρα. Είχα το όπλο τώρα equip το μαλάκας και νόμιζα ότι δεν είχα το... Εντάξει, κάτσα το κάνω fast forward. Τουλάχιστον έχει fast forward. Έλα να γαμίσω ρε μαλάκα. Κάτσε να δω, εδώ είναι. Εδώ είναι. Εδώ είναι το πιο σημαντικό τέτοιο. Τέλος πάντων, θα αφήσω να με σκοτώσω. Δεν μπορείς να το πάρεις. Τι? Ένα πάνω στο κουτί είχε ένα... Μπορείς να το πάρεις ρε, αλλά τώρα κάτσε να με σκοτώσω, δεν έχει νόημα. Κάνω τι εντάξει, το γαμίσανε λίγο. Δεν ξέρω, παίζει και στο normal να είναι έτσι. Μαλάκα με το που σε βλέπουν βγαίνουν, σπονάρουν φρουροί με ασπίδες. Cargo Bay. Cargo Bay ή Armor είσαι. Δεν ξέρω, Tank Hangar είμαι. Όχι καμία σχέση. Καλά, δεν πειράζει. Τώρα θα πάρω suppressor για το σόκο μου. Μαλάκα, αυτό είναι το πιο σημαντικά αντικείμενα. Έτσι να κάνω και override την άλλη τη μαλακία του save state που έκανα πριν. Το έκανα κατά λάθος, έκανα save state. Να, αυτό εδώ πάνω δεν μπορείς να ανέβεις, να πάρεις. Μπορώ. Κάτσε να σπάσουμε όμως αυτό. Ναι ρε, μπορείς, απλά δεν έχει κάτι. Λοιπόν, το πιο σημαντικό πράγμα... Τα παπάκια στο νερό. Πού είναι το suppressor? Μήπως είναι στο άλλο tab. Να το. Τώρα αν κάνω call την αστάση, λογικά βρήκες. They say that there are 500,000 nuclear engineers in the world. But after the end of the Cold War, the demand for nuclear engineers dropped precipitously. In the Eastern Bloc countries, τώρα άμα θες αρχίζεις και αδειάζεις λαό. Έτσι το παίζαμε και το παλιό. Νομίζω αν πάρεις τηλέφωνα πολλές φορές τη mail και πατάς don't save, μετά δεν σου μιλάει ρε. The cargo door's open already. If you exit there and go north, you'll get to the warhead storage building where Dr. Emmerich is being held. Έχει πολύ διάλογο και το ένα, αλλά νομίζω το πιο πολύ το έχει το 3 με κόντεκ. Το 3 έχει μαλάκα στα μάτια, νομίζω, αν θυμάμαι καλά. Απλά τώρα πρέπει να εξερευνήσω λίγο αυτό το δωμάτιο γιατί πήρα τα keycards. Αλλά θα το κάνω ρε φίλε, ξέρεις, θα το κάνω ανθρώπινα. Θα κάνω τώρα ένα... Τι ήταν αυτό? Nothing here είπε. Από πάνω μου. Άλλαξαν position οι φρουροί. Εννοείται ότι με άκουσε. Παιδιά, sorry λίγο. Ένα λεπτό, πάω στο μέρος και έρχομαι.
Δεν ξέρω αν είδες το βιντεάκι που... Την πρώτη φορά που πιάσανε τρόμαξε κιόλας και... Ναι. Καλά, είδα εκείνο που κοίταξε κατευθείαν κάτω το... Α, ναι. Αλλά τι κάνει το game. Πήγε ο άλλος, κοίταξε κατευθείαν από κάτω, μα. Ζαβολιές. Οπ, έτοιμος. Τι έγινε? Καλό. Τι λέει? Μπήκε και ο Τάσος. Γεια σας. Τι λέει? Τι παίζουμε? Metal Gear. Metal Gear. Κερδίζουμε. Κερδίζω την ομάδα. Η ομάδα κερδίζει. Είναι το remake του 1 στο GameCube, οπότε δεν είναι το original του PlayStation 1. Είναι έχει αρκετές αλλαγές. Και τα γραφικά δεν είναι PlayStation 1 από ό,τι φαίνεται. Αμάν. Ρε, ένας από τους φρουρούς είδες πάλι περπατούσαν τέτοιο. Και το ένα το tank λείπει. Τι προσπαθείς να κάνεις εδώ πέρα? Είναι story gamer, παιδί μου. Ναι, συγκεκριμένα εδώ πέρα λέω. Σε τι φάση είσαι τώρα? Ψάχνω, θέλω να εξερευνήσω κάτι δωμάτια βασικά. Θες να είναι η Μέριλ αυτή, άμα είναι η Μέριλ τη γαμίσαμε. Τώρα αν θέλω να απασφαλίσω, δεν σε αφήνει, θες πάνω. Δολοφόνος, φίλε. Ναι, τώρα στην ουσία δεν ξέρω, ξέρεις την υπόθεση του Metal Gear 1. Όχι, δεν έχω ιδέα. Σε στέλνουν σε μια αποστολή σε λιγότερο από 20 ώρες να πας να αποτρέψεις και καλά κάτι τρομοκράτες που έχουν ένα nuclear weapon. Αυτό είναι. Αυτό είναι και στο Smash, ο χαρακτήρας. Ναι. Έτσι ακριβώς και αυτό το μοντέλο είναι συγκεκριμένο, γιατί ήταν στο GameCube. Ναι. Να, γιατί είναι σπασμένο τα features του Metal Gear 2 στο 1. Το Metal Gear 1 δεν είχε αυτό το feature να πυροβολάς. Πες. Έχει και τέτοιες μιζέριες τώρα. Ναι, το κουτί. Πήρα και το κουτί. Βάλε κουτί. Τώρα πρέπει να φύγω, όμως πρέπει να αρχίσω να φεύγω. Αυτή λες είναι η Μέριλ. Send a replacement guard for the area. Βάλε το κουτί. Όχι, μαλάκα, δεν βάζω το κουτί. Πέρασε κύριε σου πάνω. Μαλάκα είναι κάποιος μέσα ή από κάτω είναι? Από κάτω είναι. Mind detector. Αυτό είναι χρήσιμο. It's the intruder. Stay on guard. Send a replacement guard for the area. Μπορείς να κρυφτείς. Έχει και τέτοια κόλπα, ναι. Ναι. Καλή φάση. Βασικά πολλά features που πήρανε, επειδή είχε βγει ήδη το Metal Gear 2. Λες να μου την πέσουν. Αχ, μπρίκαρε το game. Όχι. Κράσαρε. Πρέπει να κάνω πολλά saves. Έκανα ένα quick save. Θα πρέπει να ξανανεύω τώρα και θα πρέπει να κάνω συνεχώς save states. Γιατί το game από ό,τι φαίνεται βαράει φρίκες. Μου το έχει ξανακάνει και... Σε τι το παίζεις, σε emulator? Ναι. Στο Dolphin τον emulator για GameCube και Wii. Και δεν ξέρω τι άλλο κάνει emulate. Κάνει και κάτι άλλο, Νίκο. Τι άλλο, Wii και GameCube. Και GameCube δεν νομίζω να κάνει κάτι άλλο. Ναι, όχι, έλεγα μήπως κάνει και καμιά φορητή. Να έκανε τίποτα advanced, τίποτα... Κάνει καφέ. Ναι. Αυτοί δεν σε βλέπουν, γιατί δεν σε βαράνε? Όχι, έχουν ένα Kono Vision, ρε.
Α, οκ. Με και βλέπουν μέχρι εκεί. Αυτό είναι το cheat, ότι στο design του 1, επειδή και εσύ δεν μπορούσες να το κάνεις αυτό, έπρεπε να είσαι αρκετά κοντά για να σκοτώσεις τους φρουρούς. Δεν μπορούσες να τους σκοτώνεις από του διαόλου μέχρι να πάρεις το sniper τουλάχιστον. Οπότε γι' αυτό έγινε πολύ δραματικά πιο εύκολο το 2, το remake. Και πάλι βέβαια είναι αρκετά μπουσταρισμένοι οι φρουροί. Μην κοιτάς τώρα που τους... Τώρα ήρθε στο εύκολο σημείο στην αρχή, αλλά και είχα φάει μία ώρα, έπαιζα το αρχικό κομμάτι του game, γιατί με βρίσκαν όλη την ώρα. Γενικά βάλανε features μοντέρνα, τα οποία σπάνε λίγο το design του game στο ένα. Σπάνε, το κάνουν πιο εύκολο, ρε παιδί μου. Νομίζω... Κάτσα κάνω save state. Παιδιά, κάνω save state, δεν γίνεται αλλιώς, εντάξει. Sorry κιόλας, αλλά... Τι έχει εδώ? Save state κάνει, αλλά μην το χρησιμοποιήσεις όταν πεθαίνεις. Ναι. Ναι, καλά. Τι έχει εδώ? Send a replacement guard to the area. Αυτό τώρα μπορείς να το ανοίξω, λες? Θέλει πολύ... να πας μετά λίγο από δίπλα να το χτυπήσεις, τώρα δεν νομίζω να... Πυροβόλησες. Πυροβόλησε μαλάκα. Άμα κάνω... Όχι, αυτό δεν πιάνει. Ακροβατικά κάνεις έτσι. Send a replacement guard for the area. Κουνιέται. Την ίδια μαλακία έκανα που έκανα κάτω. Τέλος πάντων. Τώρα απλά φεύγω. Α, να το και ration. Να, βασικά τι ήθελα, μα δεν είχα ration τόση ώρα. Ωραία, νομίζω έκανα στο cap. Τώρα μπορώ να φύγω από εδώ. Δεν πρέπει να έχω αφήσει κάτι άλλο. Η δίπλα η πόρτα. Πάλι. Μήπως... Κάτι παίζει μαλάκα και μπρικάρει το game στο τέτοιο. Τέλος πάντων, τι κάνουμε. Δεν ξέρω γιατί όμως. Δεν πήρες stun grenade. Πού είχε stun grenade? Στο μεσαίο. Όταν λες στο μεσαίο, εδώ. Α, ναι. Κάνω save state. Κουτί! Θες να βάλω το κουτί? We have a man down. Increase to maximum security. Θα με βρούει τώρα, θα γίνει μαλακία. Όχι, δεν με βρήκε. Κάτσε να δούμε αν δεν μπρικάρει πάλι το game. Φαίνεται τα reinforcements μπρικάρουν το game, οπότε πρέπει να το παίξω full stealth. Στο ένα... Άμα πας να το παίξεις αλλιώς κρασάρι. Στο ένα... Να το πάλι. Μαλάκα πάντα στο ίδιο σημείο μπρικάρει. Μήπως έχει θέμα, δεν... Όχι, γενικά. πάντα μπρικάρει στο ίδιο, οπότε μόνο ένας τρόπος υπάρχει να σωθώ. Να φύγω πριν τελειώσει το... Που γίνεται αυτό, εντάξει, είναι εφικτό. Κάνω αυτό, κάνω αυτό και πάω από εδώ. Πήγε να με πάρει κάποιος τώρα. Οπα. Α, έκανα μαλακία. Ή όχι. Νομίζω έκανα μαλακία, είναι game over. Έπρεπε να μην περπατήσω έτσι σαν μαλάκας. Νομίζω. Ναι. Όχι. Α, έχεις... Λες να κάνω... Level 2, βάλτε. Έκανα μαλακία, δεν γίνεται αυτό νομίζω κανονικά. Ναι, είναι game over νομίζω, το θυμάμαι και στο παλιό. Απλά GG. Είναι αυτό, έπρεπε να σηκώσω τώρα το... Έλα ρε μαλάκα. Okay. Είναι game over. Lol. Over there? Over there? Αυτό πρέπει να το γκουγκλάρουμε πάντως που... Ναι, πρέπει να βρω για ποιο λόγο μπρικάρει το game.
τώρα, χαμό το σπιτάκι σου. Ω, τσιλίκι. Be careful, Snake. That airlock is set with infrared sensors. What is it? You probably can't see them with your naked eyes, but there are infrared beams coming out of that wall. Touch any one of them and the doors Τώρα will θα έχω seal off θέμα and the όμως. place will be flooded with Πρέπει poison gas. ο μόνος τρόπος νομίζω για να γλιτώσω το μπρικάρισμα είναι να βγω και ξαναμπω στο area. Γιατί πάλι θα φάω brick τώρα, μάλλον θα κάνει brick το game. Να γιατί με είδα. Τώρα άντε να καταλάβεις ποιο είναι ποιο. Από τα πλάγια μπορείς να είναι εύκολο, ναι. Αν δεν πάρεις το thermal sensor που έχω τώρα, γιατί πρέπει να πας να το πάρεις, μπορείς να... ναι, ο Snake καπνίζει και μπορείς με το... να τον μπρικάρει. Πω, μαλαγία. Δοκίμασε ρε, να αλλάξεις OpenGL και διάφορα άλλα τέτοια. Δεν γίνεται όμως να το αλλάξεις την ώρα που παίζει, γίνεται. Δεν νομίζω. Πρέπει να ξανακλείσω και να ξανανοίξω τον emulator. Δεν μπορώ να αλλάξω νομίζω render την ώρα που... Ναι, δεν μπορείς. Πρέπει να κλείσω το game. Δεν περίμενα να έχει τόσα προβλήματα το Twin Snakes τελικά. Έχει πολλά θεματάκια. Αφού και οι ίδιοι σου λένε... Και οι ίδιοι σου λένε παίξ' το με Direct 11. Αχα, ωραίος, μπράβο άντρε. Τώρα νομίζω πεθαίνεις, όπως και να. Κάτσα καπνίσει και ένα τσιγάρο. Να πεθάνω πιο γρήγορα. Το τσιγάρο σωστό. Μπορώ να κλείσω και να ξανανοίξω και να το βάλω με άλλο render να δω αν θα κάνει. Αλλιώς η άλλη λύση είναι να φύγω από το δωμάτιο και... Έλα, με ξεκίνησε από εδώ, ωραία, εντάξει, μια χαρά. Be careful, Snake. That airlock is set with Το θέμα είναι, έχω τα sensors. αντικείμενα. Πρέπει να τα έχω λίγα. You probably can't see them with your naked. Ναι. Λογικά τα έχω τα αντικείμενα. Για μην τα έχω να σου πω την αλήθεια. Δεν χρειάζομαι πιστόλι. Τι είναι ρε μαλάκα. Το book. Το βάζεις κάτω και το αποσπάς την προσοχή στους φρουρούς. Πάνε και διαβάζουν το βιβλίο. Και συνήθως είναι περιοδικά με γκόμενες. Είναι... Δεν υπήρχε το book στο 1 νομίζω. Ήταν από το 2 είχε μπει το book. Αν δεν κάνω λάθος. Μαλάκα, πολύ γαμισέτα είναι αυτό. Αυτό πιο αργά δεν γίνεται να πάει, θα πεθάνουμε από τα γυρατιά. Θα μπρικάρουμε από τα γυρατιά. Άμα ξαναμπρικάρει και σε κανονικά σημαίνει ότι έχει πρόβλημα το game, αλλά νομίζω ότι μπρικάρει απλά στο... Ωραία. Τι είναι αυτό αριστερά? Και να ήθελα να ξέρω. Κάτι άφησες, ναι. Κάτσε κάνουμε. Όχ! Τι έγινε? Έκανα... θα το κάνει ρε φίλε. Ρε σύφτε, πάτησα μαλάκα το συνδυασμό, απλά δεν το δέχτηκε. Τι να σου πω. Τώρα βασικά θα μπρικάρει. Χαμό το. Send a replacement guard for the area. Για να δούμε, θα είμαι πιο γρήγορος από το game. Όχι. Ναι. Εντάξει, στο πρώτο area που ήσουνα. Ναι. Όχι ρε μαλάκ.
Ναι, για πες. Δεν γινόταν αυτό, ναι, μόνο εδώ γίνεται. Δεν ξέρω, μπορεί να είναι και πρόβλημα της περιοχής. Να είναι τέτοιο bug. Έλα να σε γαμίσω ρε μαλάκα τώρα που με έκλεισε. Εντάξει, άμα έχεις τα quick saves, όλα γίνεται. Εγώ απλά θέλω να πεθάνω εδώ μέσα, αυτό θέλω. Ωραία, προχώρασε να δουν τα laser. Πλάκα κάνεις τώρα. περνάει, λέει. Μαλάκα, είδες, δεν με έκαναν. Ναι, επειδή δεν παίρνεις τη Μέριλ βασικά. Αν δεν σηκώσεις το κόντεκ, τη γάμισες. Είναι τα τσιγάρα. Βασικά, ναι, τι κάνω. Τσιγάρο και κυρμομίλες. Το τσιγάρο το σκότωσε. Κάτσε να σκοτώσει. Ωραία. Αυτό ήταν το σωστό save state. Ωραία. Οκ, ωραία, εντάξει. Άντε, γεια. Θα πρέπει να το δούμε μετά, Νίκο, αλλά τώρα να σου πω την αλήθεια, άμα το κάνω θα πρέπει να ψαχτούμε να δοκιμάσουμε 50 φορές και το θέμα είναι ότι πρέπει να το τεστάρεις. Ενώ πρέπει να μπαίνω τώρα να τεστάρω το save state, να πάει να γαμηθεί. Θα κάτσω τώρα αν φύγεις από εδώ έτσι κι αλλιώς δεν θα το κάνει, ρε. Ναι, στην αρχή δεν μου το έκανε, σε άλλες περιοχές δεν μου το έκανε. Τώρα εκτός άμα μετά από ώρα παίζοντας το game γίνεται αυτό το bug, δεν ξέρω. Αλλά εντάξει, δεν παίζω και άπειρη ώρα, μία ώρα παίζω, ξέρω εγώ. Θα μπορούσε να κατεβάσει και το resolution, να μην πεις 4K, ας πούμε, στα μοντέλα. Αν το resolution μάκα προκαλεί το break, τι να πω, εντάξει. Δεν νομίζω να είναι τόσο. Ποτέ δεν ξέρεις, με emulator έχεις να κάνεις δηλαδή. Δεν ξέρω. Τώρα σοβαρά. Αν είναι δυνατόν, μαλάκα. Είδατε εσείς να μ' ακουμπάει το τέτοιο? Όχι. Πώς έγινε τότε? Πάντως μικρός τόσες φορές δεν έχω πεθάνει σε αυτά τα μέρη. Πραγματικά. Όταν το έπαιζα το 97 τέτοιο ψόφο δεν είχα φάει. Ναι, δεν έχεις μας quick save. Μαλάκα, άμα δεν είχα quick save τώρα θα είχα βαρέσει τέτοιο απαλεψιές. Γιατί το κακό είναι ότι το save system του game δεν σώζει αρκετά πράγματα. Αυτό είναι το κακό. Δεν σώζει ποιους διαλόγους έχεις κάνει στο codec, στο άλλο εκεί στο ράδιο. Δεν σώζει αντικείμενα νομίζω που έχεις κάνει pick-up αν δεν αλλάξει area. Οπότε είναι λίγο περίεργο σύστημα. Έτσι σε spoilάρουν τα emulators και μετά δεν μαθαίνεις να παίζεις. Ναι, αυτό είναι. Άντε ρε. Αυτό τι είναι εκεί πίσω ρε αριστερά? Νομίζω το βαράς και βγαίνουν τα laser off. Α, οκ. Εντάξει το γυρισμό. Κάτσε τώρα να κάνουμε ένα save. Κανονικό. Μανίσιο. You called, Snake? Save, don't save. Oh, Snake. Snake, have you ever heard the saying, friendly counsel cuts off many foes? It means that a little bit of advice from friends can save you a lot of trouble. You should think about it. If you're in trouble or if you need some information about something, please contact Colonel Campbell or someone else, okay? No. Και το κλείσε. Αυτό ήταν. Δεν είπαν τίποτα. Sound travels better in cold environments. If you're going to use a handgun, you should equip a suppressor. Αυτά. Λιτός φίλε. If you go north from there, you'll eventually come to the Warhead storage building. Dr. Emmerich should be in the laboratory area in the second floor basement. I'll go ahead and wait for you there. Meryl. What? Are you gonna tell me to stay back because I'm too green again? Nope. It's your decision. I can't stop you from doing what you want, but... But? Don't do anything stupid, okay? Stupid? Boy, thanks for the great show of confidence. Meryl. Anyway, I'll see you there.
If you go north from there. Οκ, όλοι λένε τα ίδια εκεί. Κάτσε εδώ, μην κάνουμε και... Α, εδώ τώρα όμως... Εδώ, αν δεν ξέρεις τι γίνεται, έχει νάρκες. Επειδή όμως πήρα το Mind Detector, βλέπω τις νάρκες και το Thermal τις δείχνει. Δεν νομίζω το Thermal. Και το Thermal, ναι. Νάτες. Τι έγινε? Snake, be careful. There are Claymore mines around there. Use a mind detector. Who are you? Just call me Deep Throat. Ο Deep Throat είναι το βαθύλαρι. Έτσι ήταν και στο παλιό. Never Deep mind Throat. about that. You're not using burst transmission. Are you nearby? Listen, there's a tank in front of your position waiting to ambush you. Who are you anyway? One of your fans. Only fans. Δίπλα έχει item, Δεν νομίζω να αξίζει το Thermal, είναι too much. Μπορείς να τις κάνεις να τις πάρεις, δεν θυμάμαι. Ναι, κάνεις scroll. Απλά κάνεις scroll πάνω τους. Ναι. Μα δεν θυμάμαι πραγματικά. Αλλά πρέπει να πας από πίσω τους. Όχι, να την πήρες. Άμα κάνεις airpin από μπροστά δεν θα τη φας. Λοιπόν, κάτσε να μαζέψουμε εδώ. Είμαστε το. Ναι, ναι. Θέλεις να με δεις, υποφέρω. Πάρε και τις άλλες δίπλα, ποτέ δεν ξέρεις. Καλά, Claymores δεν χρησιμοποιούσα ποτέ σε αυτά. Για άλλο λόγο, μην τις πατήσεις κατά λάθος. Ναι, κυρίως γι' αυτό θα... Τέλος είναι... Καθάρισε το όλο. Εκεί 100%. Και εδώ πάρε λίγο τα χοντρά. Με το μεταξύ, οι Tazos έχουν βάλει πολύ ποζεριά στις κινηματογραφικές σε αυτό το Twin Snakes. Και ώρες είναι, εντάξει, έχει πολύ γέλιο, μαλάκα. Γιατί το παρακάνουν extreme. Είναι σαν να βλέπεις Matrix. Εδώ απορώ τώρα με το tank τι θα γίνει. Να φανταστώ να το βαρέσει με το κανόνι και θα του φύγει με κολοτούμπα. This is Raven's territory. Snakes don't belong in Alaska. I will not let you pass. Send him a message. Δεν το λες το κοράκι. Πώς και δεν έκανε κολοτούμπα. That's right. You belong on the ground. You should crawl on the ground like the snake you are. Come, let's fight. Έκλεισε την πόρτα, κύριος. Ωχ, τι είναι αυτό. Ωχ, τι είναι αυτό. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις τσάφ σε αυτό το fight. Νομίζω όχι. Δεν βγάζει νόημα. Δεν είναι ηλεκτρονικό. Ναι. Κάτσε να δοκιμάσω να δω τι κάνει. Μου δίνει τσάφ. Έτσι για να το χαβαλέ. Άντε ρε φίλε. Α, κι όμως, λες. Τώρα δεν βλέπω Γιαννάρκης βέβαια. Βασικά αυτό το fight μπορώ να το βγάλω και με πιστολάκι τώρα στο remake. Μπορώ να πυροβολώ το gunner. Στο original μόνο με τέτοιο νομίζω έβγαινε αυτό το fight, μόνο με grenades. Καλό. Όχι, έχει.
Νομίζω είναι λίγο κατευθυνόμενο, δεν νομίζω ότι έχω καλωστό. Απλά λέω. Βασικά όχι, παίζει και να έχει. Οχ! Η grenade όμως μένει στον αέρα. Έλα γκάνερ. Ταραρα. Όχο. Πού την έστειλες? Οχ! Σόπα ρε, γινόταν αυτό, δεν θυμάμαι. Μπορούσα να γαμίσεις ερπίστρι στο παλιό. Τώρα έχω αρχίσει να κουράζομαι όμως με το grenade. Κάτσε όμως τώρα γιατί και αυτός έχει αρχίσει να κουράζει. Όχο. Πρόσεχε. Απλά βγήκε να γελάσει. Μαλάκα, αυτό δεν είναι... Τι έχουνε βάλει οι τύποι στο game. Ωραίο. Πρόσεχε. Μάλλον πέθανα τώρα. Ήθελα να το φάω με πιστολάκι. Άντε γάμισου μια ώρα. Τώρα θα βγει ο άλλος ή... Νομίζω κάτω και ρέισουν. Έχει τις τρύπες. Τι κι άλλος? Ναι. Μαλάκα, το έχω ξεχάσει αυτό. Έγραφε το Gunner 01, οπότε... Αλλά τη γαμίσαμε χωρίς ρέισουν. Μοραγό εντωμεταξύ θα κάνει τώρα recover εσύ, κάτσε λίγο. Πόσο όλο το κάνει? Όχι, όσο είναι το... Μέχρι εκεί. Δεν έχει ρε. Δίνει τάπα βέρτα, μάλλον το βλέπουμε. Αλλά νομίζω αυτό το try πάει περίπατο. Μαλάκα, τι κάνεις, πας πάνω στο τάγκ. Αφού είμαι ο Snake, φίλε. Οι άλλοι ημερολογοί. Τέλος πάντων, ναι, με grenades για να... Κάθε φορά που σε πετυχεί με το κανόνι αυτό γίνεται. Βγαίνει και γελάει. Στρελάνει. Γάμισου. Όχι ρε μαλάκα. Έχω ξεχάσει ότι όταν της κρατάει στο χέρι του φεύγει έχει βγάλει την περώνη. Την πύρα. Άντε. Το διάλογο. Βγάλε και το φίλο σου. Όπα, τον έβγαλε. Τον έβγαλε, μου τον έβγαλε. Ναι, ακριβώς, ναι. Αυτός είναι πολύ πιο επιθετικός, ρε. Ανεβάζει το... Το παίζω και hard τώρα, ό,τι πρέπει. Ναι, hard το παίζω τώρα, αλλά...
Νομίζω οι grenades. Ναι. Και πιστόλι θέλει και grenades νομίζω. Για να... Και δεν έχω και πολλά rations. Μπορείς να βάλεις mine. Πιάνει όμως η Claymore σε κανονικό, σε tank. That M1 tank is equipped with advanced Victronics. Once it locks on to a target, it automatically tracks it, and its main gun is effective up to 3,000 meters. To get close, Να γιατί χρησιμοποιείς το τσάβια, μην φας κανονιά. Okay. Απλά το κακό με την τζάφη είναι ότι μετά δεν το βλέπεις εσύ. Στο ραντάρ. Μπορεί και στο original να δούλευε αυτό. Απλά εγώ δεν χρησιμοποιήσω ποτέ τσάφ εδώ, σε αυτό το fight. Στα περιστέρια το έστειλα μαλάκα. Όχ. Μήπως πρέπει να κάνω πρώτα τα tracks και μετά να... Δεν ξέρω. Τι πετάω ρε μαλάκα. Έχουνε πάει παντού εκτός από το tank. Έλα. Στα τέτοια του έπεισε η μου. Και του χάνει το 1/3 ούτε της ενέργειας. Είναι boss fight φίλε. Είναι άλλα 2 ώρα. Γι' αυτό είναι το 1/3. Ναι. Άμα την πετάς ακριβώς, τους κάνει όντως το 1/3 του life. Ρε! Γαμώ το σκύψιμο μου γαμώ. Ναι, έτσι δεν κάνεις damage. Πρέπει να το βάλεις μέσα, αλλά πώς, για να το βάλεις μέσα θέλει... Θέλει τρύπα. Πρέπει να βρεις την τρύπα. Ναι. Τώρα είμαι οραγό κιόλας. Α, όχι, εντάξει. See how you like this, bitch. Πολύ aggressive. Γάμο του Καραγκιόζη μαλάκα. Τι θέλετε να πείτε, ότι δεν έχω καλό σημάδι? Γιατί γελάτε? Η ιδέα σου είναι. Τώρα ο Raven. Ναι εντάξει. Βάλανε λέει και άλλο stage, βγαίνει ο Raven και σε δέρνει. Τι κάνει? Μα τι θα κάνει, πες μου ότι θα κλωτσίσει καμιά χειροκοπίδα μέσα. Μαλάκα τι παίζει baseball. Εντάξει, μαλάκα δεν θέλω να δω πώς είναι το υπόλοιπο game. Το ξεφτύλισαν εντελώς με τις κινηματογραφικές νομίζω. Δεν λέω ότι το original δεν είχε κουλαμάρες, έτσι, μην λέμε μαλακίες. Κουλό ήταν και το original, αλλά το όχι τόσο πολύ. Εδώ το πήγανε σαν B-movie Hollywood. Bollywood μου σου πω. Bollywood. Δεν πειράζει, τουλάχιστον το κάνει αστείο, είναι ωραίο. Είναι πολύ, το κάναν πολύ cheesy βασικά, αυτή είναι η καλύτερη περιγραφή. You would be wise not to underestimate him. What did you think of him? He is just as you said. He lives and breathes combat just like you. Αυτό θυμάμαι ότι το έλεγε. From your... You see, I told you so, but I will kill him.
General Ivan, I hear that you lost your arm and ran away home. Watch your tongue, shaman. In the language of the Sioux people, Sioux means snake. It is known as an animal to be feared. Well, Snake is mine now. When I meet him next, I'll take special care of him. Not yet. Don't kill him yet. He and I will meet again in battle. Same prediction as always. Yes, the raven on my head. It thirsts for his blood. Εντάξει, στο ένα έχει πολύ πιο ψωρωτική φωνή ο τύπος. Βασικά, ξέρεις τι έγινε ρε, κάνανε re-recordings και απλά τα re-recordings δεν ήταν τόσο καλά. Ναι, και εγώ και εγώ όταν το παίζαμε, λέω ρε μαλάκα έτσι ήταν οι φωνές τους, τι θυμάμαι έτσι. Και λέω μήπως φταίει το ότι αλλάξαν την ποιότητα και την κάναν πιο καθαρή, αλλά τελικά δεν είναι αυτό, είναι ότι απλά κάνανε re-record. Κάνανε re-record τα lines και μάλλον δεν τους βγήκε τόσο καλό το re-recording, τους βγήκε χειρότερο. Και κάνανε recording νομίζω όλους και ο Snake παίζανε re-recorded. Have you ever heard this one? Confucius said, it... Enough proverbs for now. I want to hear about you. Όπα Snake. A man is modest in his speech, but exceeds in his actions. What's that supposed to mean? It means I hardly know you, Snake. It wouldn't be right to start telling you all about my personal life. Whatever. Δεν του άρεσε. Να μιλήσω με το Λαρίγκι, δεν απαντάει. Το βατή Λαρίγκι. You're incredible, Snake. You single-handedly beat an M1 tank. No big deal. But I'll bet that VR simulator you trained on didn't have any scenarios that put you one-on-one against a tank, did it? No, but there was no scenario where I had to work alone with a Special Forces soldier against a group of terrorists either. In real life, things never go the way you expect them to, especially on a battlefield. I'm already holed up in the Warhead storage building. It looks like Dr. Emmerich is still fine, but I'm not sure for how much longer. Hurry up this way, okay? Hurry up. Ναι, η Μέριλ γενικώς κάπου πόλης και έφερε ο Μέριλ. Ναι. Snake, you've got to rescue Dr. Emmerich, the Metal Gear engineer. He's probably being held prisoner in the second floor basement of the Warhead storage. Οκ, κάτσε να κάνω equip. No use επειδή είμαι στο nuclear warhead μέρος. Ναι, δεν σε αφήνει να χρησιμοποιήσεις όπλα. Το ξέχασα αυτό μαλάκα. Καλά, πάντα. Και το magazine δεν είχε στο ένα. Πετάς το magazine. Ναι, δεν το είχε το magazine. Είναι καλό, βασικά το magazine είναι καλό, είναι η αλήθεια. Και είναι μαλακία που δεν το χρησιμοποιώ, γιατί είναι καλό για distraction. Δηλαδή μπορείς να το έχεις να το πετάς. Τώρα δεν μπορώ να βγω έξω πάλι, δυστυχώς νομίζω, ναι δεν μπορώ. Για να πάω να πάρω τα αντικείμενα που άφησα πίσω, τέλος πάντων. Racing, να το. Μαλάκα, τελικά έχω πρόβλημα χοντρό με τα Racing σε αυτό το playthrough. Ανάτι που είναι με τις στολές εδώ οι φανταράδες. Τώρα ετοιμάσου για τρελή ποζεριά. Βασικά, αν είναι να το φτάσω μέχρι τον Ότακο, νομίζω δεν είναι πολύ ακόμα. Και να το αφήσω. Αρχή είμαι, ναι. Αρχή είμαι στις πρώτες 2 ώρες. You absolutely must not use weapons in that area. I've already programmed the nanomachine so that he won't be able to, Colonel. What? What are you talking about? Have you forgotten? That's where they keep the nuclear warheads. Can't you see them? Yeah. There's lots of boxes piled up in here, but are they all warheads? Yes, they're all dismantled warheads. They just leave them here? It's like President Baker said. Totally careless. They're working on a limited budget. They try to put on a pretty face for the media, but this is the grim reality of it. Nastasha knows lots more about it than I do. All of the warheads in those boxes have had their detonation mechanisms removed, so there's no fear of them exploding. But if the warheads are broken, they might leak plutonium, and that would be a serious problem. Snake, never use your weapon on that floor. Ούτε να χαρούμε δεν μας αφήνουν. Γιατί δεν μας πίνεστε. Snake, that is a nuclear warhead storage area. Are all of these filled with nuclear warheads? Όχι. Yes, but their detonation mechanisms Τα ίδια have μας been λες. removed.
So I don't have to worry about this island turning into a pile of smoking rubble. No. But if the casing is Και είναι κάπου στην Αλάσκα τώρα βασικά. Materials. Please, make sure you do not use Σε your μια gun βάση around χαμένη κάπου εκεί. Καλά, άντε καλά. Τώρα μας πάνε για να δούμε λίγο την περιοχή. Έρχεται. Ούστιδες. Λες να με βλέπει, με βλέπουνε και από κάτω. Ναι, με είδε. Είδες, είμαι εκτός του κόνου. Άρα ο κόνος για να σε δούνε, όχι να σε κάνουν spot full, αλλά για να δούνε, να πούνε αυτό το is someone there, είναι πιο μακριά από όσο δείχνει. Λόγω του hard. Δεν ξέρω αν είναι λόγω του hard ή αν είναι λόγω του Twin Snakes. Παίζει να είναι λόγω του hard αυτό. Και αυτός is someone there και φεύγει, δεν τον νοιάζει μετά. Α, δεν τον είδα, την κάνω. Πίστεψέ με, δεν με χαλάει καθόλου αυτό. Άμα δεις τι τράβηξα στην πρώτη περιοχή του game, μαλάκα. Γαμίσου, δες από πού με βλέπει η καριόλα. Ωχ, και εδώ έχουνε αέρια. Γι' αυτό φοράνε το όλοι. Ναι, και πρέπει να τελειώσει το alert, αλλιώς δεν... Σκάτα. Με τι με πυροβολάνε, με καραμπίνες. Πρώτη φορά τα βλέπω αυτά όπλα. Πρέπει να πνίξω κάποιον βασικά. Σιγά καλά. Πάνω ration. Δεν μου το έχει κάνει save, λογικά όχι. Τέλος πάντων. Μπορώ να πέσω από εδώ. Μπορώ να πέσω από εδώ. Μέσα στο φορτηγό σίγουρα έχει κάτι. Χαμώ τον ήχο ρε μαλάκα. Δεν σπατάω στις κάρες και κατευθείαν σε ακούει ο άλλος. Κουτάκι. Λες. Αλλά δεν είμαι το κουτί του floor μου. Heliport είναι. Κατάλαβες, θα με καταλάβουν. Ένα κουτί πήγε πάνω της. Κάτσε να κάνω λίγο scout την περιοχή τουλάχιστον. Θα πεθάνω τώρα. Δεν έχω μάσκα, όχι. Αν είχα μάσκα θα ήταν καλή φάση, αλλά δεν έχω μάσκα. Έχει αντικείμενο, μπορείς να βρεις που είναι μάσκα. Και προφανώς σε αυτή την περίπτωση μπορώ να φορέσω τη μάσκα, να κρυφτώ κάπου και να περάσει το alarm και να ζήσεις. Βασικά το game είναι ψηλό, έχει ένα ψηλό setup Metroidvania από την άποψη ότι ξέρεις και σε κλειδώνεις περιοχές και αν κάνεις backtrack παίρνεις αντικείμενα τα οποία μπορείς να τα σκιπάρεις, δηλαδή δεν είναι απαραίτητα. Π.χ. τα thermal που πήρα είναι σε δωμάτιο που δεν χρειάζεται να πας, αλλά άμα έχεις το thermal βλέπεις thermal. Δηλαδή έχει λίγο αυτό το βασικό Metroidvania στήσιμο σε αυτό το, στα items, ότι αν πας πίσω και κάνεις backtrack θα βρεις ή σε άλλα δωμάτια. Δηλαδή, στα level μπορείς να γυρνάς πίσω, δεν είναι... Ναι, όλο το game μπορείς να... Μέχρι ένα σημείο μετά έχει κάποια point of no return, αλλά για αρκετό κομμάτι του game μπορείς να πας σε όλες τις περιοχές και παίρνεις access μεγαλύτερο. Και στην ουσία με το access μπαίνεις και σε δωμάτιο. Και έχει optional αντικείμενα, δηλαδή μπορείς να τα σκυπάρεις εντελώς. Οπότε έχει αυτά τα καλά το game. Σίγουρος έχει κάποιους που το έχουν βγάλει με τα minimum αντικείμενα που μπορείς να έχεις κάνει. Ναι, εύκολα. Εγώ νομίζω ότι είχε αντικείμενο, αλλά δεν έχει. Τώρα θα με δει ο άλλος άμα δεν πάω εδώ κάτω γρήγορα.
Οι σφαίρες δεν με πολύ νοιάζουν, να σου πω την αλήθεια. Έλα τώρα που με είδε ρε μαλάκα. Κάτσε μην κάνει πικ από κάτω. Και αυτό μου κάνανε μια φορά. Κάνουνε και πικ καμιά φορά. Μπορεί να σε σποτάρουν. Αυτό το είδε εκεί στην αρχή που μου το κάνουν, μαλάκα, δεν το περίμενα με τίποτα να κοιτάξω άλλος από κάτω. Λέω εντάξει. Υπάρχουν κάποιοι βασικοί κανόνες στα video games. Κάτσα πέρασε ο μαλάκας. Βασικά είναι και ότι έχει πολλά ευαίσθητα σημεία το floor. Snake πιο... Αυτός τώρα πως και κάτσε να δω λίγο αυτός πως πάει. Κοιτάει όλη την ώρα εκεί, αν κοιτάει όλη την ώρα εκεί είναι εύκολος στόχος. Έτσι θα περιμένω λίγο. Τώρα τις τσάφηκε να μην τις πάρω δεν έγινε και κάτι. Αυτός κάτω μπορεί να με δει. Οκ, αυτόν πρέπει να προσέχω από κάτω. Και βασικά αυτούς που είναι από κάτω πρέπει να προσέχω. Το crawling είναι το καλύτερο που μπορείς να κάνεις για να μην σε δουν. Βασικά αυτό είναι, ότι αυτό είναι βασικά που σε σώζει στο game, το crawling. Αλλιώς σε βλέπουν. Τώρα αν καλέσω το σανσέρ λογικά αυτός θα το ακούσει. Τώρα εδώ είναι λίγο δύσκολο να δοκιμάσω να το καλέσω. Άρπαξε. Κάτσε να περάσω τα patrols. Να περάσει αυτός, να περάσει ο άλλος. Μόλις περάσει θα τον αρπάξω. Να κάνει τον κύκλο του αυτός ο μαλάκας και θα... Νυχτοκρόλινγκ. Νυχτοκρόλινγκ. Εδώ έχει γίνει πολύ extreme. Τα παπάκια στο νερό. Scrooge McDuck. Οπα. Τι είναι το σανσέρ, παιδιά? Δες πόση ώρα κάνει το πούστικο το σανσέρ, αλλά για να σε έχει στην τζίτα. Εδώ είμαι στο... Πάμε Β1. Δεν θυμάμαι. Δεν θυμάμαι που πρέπει να πάω τώρα, αλλά τέλος πάντων. Άμα δεν την τέτοια, αν δεν μπορείτε, μπορώ να το κλείσω και εδώ, ό,τι θέλετε. Αλλιώς παίζω λίγο ακόμα. Ένα save θέλουμε να κάνουμε σαν άνθρωπο. Και πρέπει να κάνω και save slot, βασικά πρέπει να θυμάμαι. Θα το εξερευνήσω μετά το crash, να δω τι είναι που τον μπρικάρει, αλλά... Κάνεις τέτοιο, πουληρικό έτσι. Knots had all spent, where our desire is got without content. Basically, it means that your desire can get you into trouble if you're not careful. Αυτό μου το έχει ξαναπεί άλλη φορά. Δεν μάθαμε κάτι καινούργιο. Όχι, εδώ είναι το τέτοιο ρε. Το floor του Psychomantis είναι. Γιατί κάτω μπορείς να πας. Εδώ είναι το τουαλέτ. Κάποιος είναι. Εδώ είναι η Μέριλ νομίζω. Όχι, δεν είναι η Μέριλ, είναι σιγά του Ρούση Μέριλ. Αλλά νομίζω... Ρέισιν. Κατούρα κι εσύ. Μπορείς. Για να δω. Κάτι έχει εδώ. Ναι, έχει κάτι, για να δω. Ανοίγμα πόρτα, κλείσιμο πόρτας. Α, έχει περιοδικό. Α. Τι κάνεις με το περιοδικό στην τουαλέτα εκεί? Νομίζω μπορείς να τον βάλεις μέσα ή τουλάχιστον παλιά μπορούσες. Δεν μπορείς εδώ. Πες μου ότι θα μπει τουαλέτα. Που να γαμίσω το σπίτι. Εσύ. Εδώ δεν
μπορώ να πάω, άρα φεύγω. Κάτω μπορείς. Εδώ. Σκατά. Νικίτα. Εγώ πάω θέλουνε. Ω μαλάκα, τι λες τώρα. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις και γκάν εδώ πέρα, υπόψη. Ναι, εδώ. Α, ναι ρε μαλάκα. Το ξέχασε εντελώς. Βασικά τώρα ο άλλος θα κάνει. Έπρεπε να το σκοτώσω εκείνο. Τώρα λέτε να μπρικάρει το game. Θα το κάνω save state μετά από αυτό. Τέλος πάντων, κάτσε να δούμε τώρα αν θα με βρουν. Αυτό το κολοσσουάτο πίσω. Εδώ έχει πολλή item βασικά. Πλάκα πλάκα. Μη. Λες να μην τους σουκαντέμεις. Don't. Όχι, το μπρικάρισμα θα το λέω. Α, το μπρικάρισμα, τι να πω ρε φίλε. Όχι, εντάξει, τώρα θα φύγουν, θα κάνουν clear λίγα. Πρόσεχε για τη Μέρλε. Έλα να γαμίσω ρε μαλάκα. Ναι, τη Μέρλε πρέπει να την προσέξω. Εδώ έχει πολύ loot βασικά. Καλά τι κάνεις. Κάτσε λίγο να δω αν... Οπότε πέφτουν και πράγματα. Bandage! Αν και είναι ψηλάχρηστο το bandage, είναι για όταν αιμορραγείς. Μηνιά, εσύ κάτσε εκεί. Εν τω μεταξύ, ξέρεις τι δεν έχω κάνει άλλο που μπορείς να κάνεις? Να τους πάρεις τα dog tags, αλλά τώρα δεν κάθομαι να ασχοληθώ μαλάκα. Ποια? Τα dog tags. Μπορείς να τους, πρέπει να τους κάνεις τέτοιο. Να πας από πίσω με το όπλο και να τους κάνεις αυτό. Και τους λες hands up. Αυτό έκανε και στο 2. Ψηλά τα χέρια και μπορούν να σου πετάξουν αντικείμενα, σου λένε διάφορα. Έχει ψωμί. Θα το κάνω άμα είναι μετά, αλλά επειδή δεν ξέρω ρε μαλάκι, ειδικά το game... Στο 5 το γαμάτο που σου έλεγε που είναι ο commander σου και... Καλά, ναι, στο 5 το πήγαν αλλού, εντάξει. Ναι. Πού είναι οι prisoners? Το 5 ήταν άλλη φάση, εδώ πρέπει να πάμε. Θα κάνουμε ένα σεβάκι εδώ. Καλά έκανες πάντως που πήγες, να ξέρεις, Πού εννοείς εδώ? Στο Β1 πρώτα. Ναι, πήρα και το Νικίτα έτσι, πολύ σημαντικό όπλο. Το θες για ένα fight, επίσης. Αν δεν έχεις αυτό το όπλο, δεν ξέρω αν πώς βγαίνει. Μπορεί να στο δίνει βέβαια αναγκαστικά το game, να σου λέει ότι πρέπει να πας να το πάρεις, δεν θυμάμαι. Για ποιο fight? Για το ελικόπτερο. Όχι, εκεί θες το RPG. Σίγουρα. Δεν θυμάμαι. Snake, even after you get used to the mission, don't lose your concentration. Αν κάτσε να κάνω και αφού τώρα είμαστε σε free zone, να δούμε τι θα μου πούνε οι experts. Those are remote-controlled miniature reconnaissance missiles, sometimes called Nikita missiles. They've got CCD cameras in their nose cones. After you fire them, they'll transmit their Κάτσε, δεν είναι αυτό το τηλεκατευθυνόμενο, το μπέρδεψα. Αυτό είναι. Ναι. But the missiles have a limited amount of fuel. Watch the gauge carefully. Οκ. Τώρα μπορούμε να παίζουμε με το πιστόλι, οπότε. Εδώ είμαστε στο σωστό μέρος. Κάτσε τώρα, θέλει προσοχή λίγο. Βασικά, παιδιά, δώστε μου ένα ακόμα δευτερόλεπτο, γιατί τώρα εδώ παίζει να έχει κινηματογραφικές. Θα το κλείσω, δώστε μου ένα λεπτό.
Sorry παιδιά, πίσω. Πάμε να φάμε ξύλο. Εδώ ήταν πολύ σκέρδο σημείο. Ναι ρε, το έχω ξεχάσει. Μαλάκα. Πω, έχω ξεχάσει πολλά από το game. Ναι, μαλάκα, έχεις δίκιο. Καλά, έχω ξεχάσει πολύ πράγμα από το game. Και αέριο και τέτοιο. Snake, watch out. That place is filled with gas. Also, the floor is electrified. First, destroy the high voltage switch. It's the switchboard on the northwest wall. Μαλάκα είναι σαν να είναι ο voice actor του Campbell. Use a remote controlled missile. Όχι, ή του Snake. Και να προσπαθεί να κάνει άλλη φωνή. Πώς κάνει τώρα όμως τέτοιο? Θα πάει έτσι, σιγά σιγά πάει. Τι? Το οξυγόνο σου. Πώς πάει γρήγορα ρε? Ή δεν πάει γρήγορα? Εν τω μεταξύ, εγώ θυμάμαι στο παλιό, μπορείς να το δεις και third person αυτό. Ναι, έχω και το οξυγόνο. Κάτσε μαλάκα, δεν θυμάμαι τα controls καθόλου εδώ. Και να τα θυμώσουν είναι gameplay. Όχι, απλά είναι το τέτοιο ρε. Το παλιό είχε να βλέπεις third person νομίζω τον πύραυλο. Έτσι δεν είναι, Στέλιο? Εγώ θυμάμαι τον πύραυλο το βλέπεις από πρώτο προσώπου. Δεν μπορώ να δω. Κάτσε να πάμε το οξυγόνο. Το οξυγόνο μόνο στο εδώ πέρα θα γεμίσεις. Ναι. Και προφανώς δεν είναι κρατάει ανοιχτή την πόρτα για να κάνεις ό,τι γουστάρεις. Τώρα δηλαδή όταν βαράς μπαίνει μόνο το από πρώτο. Ναι, δεν το βάζω εγώ. Δεν έχεις τα options σε καμιά... Στο ένα ήταν third person πάντως, θυμάμαι το... Ναι, το έδειχνε με τον πύραυλο. Μάλλον πρέπει να το πας σε zigzag. Το αλλάξανε μαλάκα, εντάξει, δεν ήταν έτσι. Ρε! Τι ήταν αυτό? Μαλάκα, κομμωδία. Ρε μαλάκα. Κάτσε να πάρω το Campbell βασικά, θα σου λέει ο Campbell τα controls. Εδώ μάλλον μόνο Κάτσε λίγο να τον πάρω ένα τηλέφωνο. Τον πάρω ένα τηλέφωνο. Πάρε τηλέφωνο. The less you maneuver a remote-controlled missile, the faster it will fly. Okay. Remember this if you want to fire the missile over a greater distance. Okay. Άρα δεν πρέπει να κουνιέμαι πολύ. Να γαμίσω όμως το missile. Αυτά τα turrets μπορώ να τα καταστρέψω με τον πύραυλο, δεν νομίζω. Αν πέσει πάνω τους. Λες, για κάτσε ρε. Καμικάζι. Αλάχου Ακμπάρ. Αλάχου Ακμπάρ. Άμα γίνεται με Αλάχου Ακμπάρ, γίνεται με Αλάχου Ακμπάρ, εντάξει. Εντάξει, οκ, άρα έτσι βγαίνει, αλλιώς μαλάκα θα ανοιχτώσουμε εδώ πέρα. Όπου το είχα ξεχάσει αυτό ρε. Λέω τι μου λέει ο Στέλιος, θα το χρειαστείς, λέω. Να γαμίσω, δεν πέθανε ρε. Μπορεί να κάνω λάθος και στο παλιό να ήταν first person, αλλά εγώ θυμάμαι ότι ήταν third person. Έβλεπες τον πύραυλο από πάνω. Θα μου πεις είναι πολύ πιο εύκολο, όχι, αλλά...
Μα δεν πεθαίνει αυτός. Μάλλον δεν πρέπει να σταματήσω. Όταν σταματάς σε καταστρέφουν, οπότε θέλει να το κάνεις... Τέλος. Μία ώρα. Το αέριο όμως στην μπούτσα του. Μπούτσα. Okay. Κάνω ένα ωραίο save state τώρα. Είχε και άλλος τρόπος να τους κάνεις αυτό, δηλαδή θυμάμαι πώς. Ναι. Έλα ρε, έχω ιδέα. Πίσω σου. Ratio. Πες να έχει και ντουλάπες εκεί μέσα. Ναι, αλλά νομίζω καλύτερα δεν είναι. Το αέριο φεύγει ποτέ, νομίζω φεύγει το αέριο. Δεν είναι ντουλάπες. Δεν είναι ντουλάπες. Α, δεν είναι. Οκ. Okay. Ντουλάπες. Το οξυγόνο τελειώνει, δεν έχεις... Ναι, εδώ... Είναι όλα gun turrets, οπότε... Και κάτι ακόμα έχει. Ναι. Βασικά... Α, να το! Έλα, εντάξει. Αυτό ήταν. Αυτό ήταν... Αυτή δεν τελειώνει, Ναι, αλλά πρέπει να τη βάλεις μάλλον... Α, λες να τελειώνει. Μπορεί και να τελειώνει. Δες εδώ, βλέπεις τώρα από τον gas mask μέσα. Κι όμως τελειώνει, απλά πολύ πιο αργά. Σούπα, ρε. Νόμιζα gas mask και... Κατάλαβες. Ναι. Δεν πειράζει, εντάξει, κάτι είναι γι' αυτό, είναι ένα bonus. Του σκότωσα ή αρχίδια. Φτάνει. Φτάνει. Φέρε εδώ ρε. Φέρε εδώ στο λαό αντικείμενο. Μας είχε μείνει. Για το loot θα μείνουμε από οξυγόνο. Κοίταξε, εσύ θα το έκανες. Εγώ ναι, αυτό είναι μια αλήθεια, ναι. Α, σώπα ρε. Ναι, ναι. Γιουζάρω το ration και φεύγω να πάω να γεμίσω. Δεν έχεις μάσκα? Ναι. Α, ναι ρε. Υπερβολές. Πού να πάει το ration τζάμπα. Όχι ακριβώς, εντάξει. Εντάξει, έχασα λίγο παραπάνω, αλλά δεν πήρα. Εκεί για το loot δεν αντέχουμε. Για να πάμε ξανά πίσω αριστερά να δω αν έχει κάτι άλλο. Δεν νομίζω να χάσα κάτι. Να, είδες όλα αυτά τα level 4 και τα λοιπά. Αρκετά από αυτά είναι optional. Άμα θες θα σκιπάρεις, ας πούμε. Δεν έχει λόγο να έρθεις εδώ. Σε πολλά από αυτά τα κελιά. Είναι καθαρά αν θες εσύ να κάνεις exploration. Κάποια, όχι όλα. Κάποιες φορές πρέπει να πας να πάρεις κάποια αντικείμενα. Ας πούμε σε στέλνει πίσω το παιχνίδι και σου λέει πήγαινε πάρε αυτό το όπλο. Τώρα πώς το βγάλεις το μάσκο. Εδώ κάτι σαμανικά ακούω. Έπρεπε να κάνω save βασικά τώρα, αλλά δεν πειράζει. Έχει και checkpoints στο game, εντάξει. Πιο πολύ για brick φοβάμαι εγώ, μην μπρικάρει το game. Εδώ τώρα πάμε φτάσαμε στο σημείο. Μαλάκα, τον έκοψε στα δύο.
Αυτό δεν το θυμάμαι. Θα γίνεται. Του γάμισε. Take this! Lol. Σοβαρά την έπεσε με... Άδειξε το σιγαστήρα πάνω την έπεσε με μαχαίρι. Χρειάζεσαι τη θέρμαλ για να το δεις. Δεν θυμάμαι, παίζει, ναι. Βασικά, ναι. Νομίζω. Δεν θυμάμαι, θα δούμε τώρα. Θα περάσουμε ωραία. It's a ghost. Μαλάκι που γάμισε. Είχε και στο 5 τη στολή του Ninja. Και αν την έπαιρνες εννοείται πως ήταν σπασμένη. Ήτανε με stealth. Κάτσε να κάνω calls φυσικά. Να κάνω ένα save πρώτα με τη mailing. Κάνω save state. Καλά, θα παίξω αν είναι αυτό το σημείο και θα το αφήσουμε. Τι λέτε, ή θέλετε να το αφήσω εδώ? Okay. Κατά λάθος ήταν αυτό. Snake, you can't use the radar because... Ναι, οκ. Hard, σκληρό. Και ο δικός του πολύ σκληρός καριόλης. Είναι ο Solid Snake, οπότε είναι σκληρός. Isn't he being held in the laboratory in the northeast part of the floor you're on? Χαλαρά, ναι. Αυτό το ninja, για το ninja δεν λέει κανένας τίποτα. Just like Baker said, each year there are more and more cases of MUF coming from the nuclear material storage facilities. That stands for material unaccounted for. It means that someone is stealing nuclear materials and probably... Okay, yeah. Snake, Dr. Emmerich is being held just north of there. Okay. People who have been through war and survived develop a kind of sixth sense to warn them of danger. Trust your instincts as a soldier, as a gamer. Αυτός είναι όλη την ώρα fourth wall. Κάνει απαντήσεις, δίνει ο Master. Είναι αυτό που λέμε, δεν έκανα quick save state, δεν πειράζει. Χρειάζεται. Έκανα όμως κανονικό save που εντάξει και αυτό είναι σημαντικό. Να το. Πανάω Predator εδώ. Stealth camouflage? Who are you? Where is my friend? Εδώ κατουργέται πάνω τώρα. What are you talking about? Oh, what next? Snake. Hey, you're that ninja. I've been waiting for you, Snake. Who are you? Neither enemy nor friend. I am back from a world where such words are meaningless. I've removed all obstacles. Now you and I will battle to the death. What do you want? Oh, I've waited a long time for this day. Now I want to enjoy this moment. What's with these guys? It's like one of my Japanese animes. I've come from another
battle with you. What is it? Revenge? It is nothing so trivial as revenge. A fight to the death with you. Only in that can my soul find respite. I will kill you, or you will kill me. It makes no difference. All right then. Watch from your box seat. I need that man. Keep your hands off him. Now, make me feel it. Make me feel alive again. Τώρα ετοιμάσου, Αντρέα, να φας βρωμόξυλο. Αν ναι, πλάκα αν τον πυροβολούσε θα τα έπαιρνε. Θυμάμαι. Το ξέχασα αυτό, μαλάκα. Εγώ πήγα από συνήθεια και τον άρισα τα μπουνίδια. Βέβαια δεν είναι πολύ καλύτερο γιατί σε σπάει στο ξύλο πάλι, αλλά με το πιστόλι δεν ξέρω αν μπορείς να του κάνεις ουσιαστικό damage. Νομίζω ότι τα μπλοκάρει τα weapon. Αυτό το attack. Μαλάκα λέει την butterfly. Καλά και στο original τα έκανε αυτά. Έκανε κάτι τέτοια που πηδούσε. Απλά εντάξει τώρα φαίνεται πιο ποζεράδικο γιατί βάλαν και τα εφέ. Το boost. Απλά επειδή το melee combat είναι τόσο primitive είναι πολύ απλοϊκό. Στην ουσία απλά θέλει σωστό timing. Και να... Έχει αυτά τα invincibility frames που πρέπει να προσέχεις. Το boost με ράμψη. Και τον υπολογιστή πόσα... Δεν έχεις αρκετό compatibility γι' αυτό. Compatibility. Τα invisibility frames. Όχι, πώς το λέγανε ρε, το adaptability. Adaptability και λέει compatibility. Από πού είναι αυτό το adaptability? Από το Dark Souls το 2. Άμα το ανέβαζες τα invincibility frames όταν έκανες dodge. Για κάποιο λόγο το κάνανε έτσι. Όχι μόνο, γενικώς. Βασικά βαράς και φεύγεις, αυτό θέλει. Αυτό άμα ξέρεις σωστά τα timing μπορείς να το κάνεις perfect to fight, αλλά τώρα εγώ ξέρω ένα παπάρι. Γαμώ την κλωτσιά του. Κλωτσίδες στη μάπα αυτούς. Μη έχεις πάει στο ξύλο βασικά. Εντάξει είναι ninja τύπος, ναι. Είναι ninja τύπος. Ναι. Όπως λέγει το όνομά του. Καλά κάτσε να φύγω γιατί... Τώρα κάνω και bleed out το μαλάκες. Χίλαρε. Να κάτσε χιλάρω. Έλα τώρα. Το boost με έχει σκίσει. Μπορώ να τον κάνεις grab το ninja. Μπορείς να τον κάνεις. Αλλά δεν το... Έκανε αυτό. Απλά το dodge. Το απλά... Δεν πρέπει να είμαι στο ίδιο χώρο μαζί του. Πρέπει να είμαι λίγο πιο έξω. Απλά δεν τον πιάνει η τρίτη μου ρε μαλάκα. Η κλωτσιά είναι πολύ δύσκολο να τον πιάσει. Πρέπει να κάνεις μόνο 2 μπουνιές. Ναι, μόνο αυτό. Θέλει μόνο 2 μπουνιές. Τι κάνει? Και μόλις πήγα να κάνω αυτό το σύστημα, πέρασα με phase. Ναι. Τώρα είναι που γίνεται invisible. Αλλά είναι τόσο obvious το invisibility που εντάξει. Δεν είναι ότι πω δεν βλέπω. Μη σαπακές.
Θα χορέψει. Το Μάριο και τον Λουίτζι, το Γιώση τον είδες? Πού ήταν? Νάτι, εδώ δεξιά. Επειδή είναι Gamecube. Ναι, πολύ καλύτερα το... Εδώ και αριστερά σου έχει Gamecube, το είδες? Ναι. Είδα και είναι και το Gamecube πλάνο. Αντρέα, ας το Μάριο και τον Λουίτζι. Και πιάσε το Snake. Κι άλλο φίλο. Θέλει κι άλλο. Έχεις... Δεν χρειάζεται. Άμα έκανες ration έφυγε και μία. Ο τύπος έχει ξεφύγει. Ναι, είναι λίγο μαζόχα, δεν ξέρω. Θα δεν μπορέσει όταν είναι κάτω. Όχι, δεν μπορείς νομίζω. Και είναι επίτηδες για να σου λέει τα lines. Δεν ξέρω πώς το κάνουν. Δεν θυμάμαι στο παλιό να ήταν έτσι ακριβώς. Στο τέλος το fight, αλλά... Είχε, όχι, τις ατάκες αυτές τις έλεγε, αλλά αυτά δεν θυμάμαι. Να κάνει ρε μάλακα. Κάνει teleportation μάλακα, ό,τι θέλει κάνει. Ninja είναι. Είναι ninja, όπως λέγεται το όνομά του. Άντε ρε ninja. Άντε. Καλό ήτανε, αλλά αυτά είναι. Έφαγα όλα μου τα rations, έκαψε σχεδόν, εντάξει. Karate Kid. Τώρα, δεν ξέρω τι έχουν βάλει σε cutscene, οπότε θα δούμε τώρα. Μάλλον ναι. Ένα αεροπλάνο πέρασε. Wow. Μαλάκα, τον έσπασε ο συνήθως. Το μηδένεις. Ναι. I felt that snake. Do you remember me now? Όχι. Γιώργο. Γιώργο. You were killed in Zanzibar. What? Not again. What's happening? I'm losing myself. Is it over? Gray Fox. Colonel, that ninja is Gray Fox. No doubt about it. Ridiculous. You yourself in Zanzibar land. Yes. He should have been killed, but he's still alive. What? It happened before I joined Foxhound's medical staff. They were using a soldier for their gene therapy experiments. I never heard that.
It happened right after you retired. My predecessor, Dr. Clark, was in charge. Dr. Clark? Yes. He started the gene therapy project. And where is he now? He was killed in an explosion in his lab 2 years ago. So what about this soldier? Apparently, for their test subject, they decided to use the body of a soldier who was recovered after the fall of Zanzibar land. And that was Grey Fox? But he was already dead. Yes. But they revived him. They fitted him with a prototype exoskeleton and kept him drugged for 4 years while they experimented on him like a plaything. Today's genome soldiers were born from those experiments. That's the sickest thing I've ever heard. They used him to test all sorts of gene therapy techniques. Naomi, why didn't you tell us about this sooner? Because it's confidential information. Is that the only reason? Naomi, what happened to Grey Fox after that? The record said he died in an accident. I see. But even if that ninja is Grey Fox, the question is, why? From what I can tell, he didn't know who he was. You're saying he's just living off his will to fight? I'm not sure, but he seems intent on fighting me to the death. We'll meet again. I know it. So you'll fight again? Until you kill him? I'd rather not. But maybe that's what he wants. Ένα GameCube εκεί. Στη μέση. How long are you gonna stay in there? Huh? Are you one of them? No, I'm not. I always work alone. Alone? Are you an otaku too? Come on, get out. We can't stay here forever. Your uniform's different from theirs. You're the Metal Gear Rex chief engineer, Hal Emmerich, right? You know me? I heard about you from Meryl. Oh. So you're here to rescue me? Sorry, but no. There's something that I've got to do first. Oh. Well, at least you're not one of them. Are you hurt? I'm okay. I just twisted my ankle a little trying to get away. Το πιο μακρύ It's nothing to worry about. μολύβι που I want to χώριζε. ask you something. I need information about Metal Gear. Huh? Metal Gear? Yeah. What's Metal Gear really designed for? It's a mobile TMD. It's designed to shoot down nuclear missiles, only for defensive purposes, of course. Liar! I already know that Metal Gear is nothing but a nuclear-equipped walking deathmobile. Nuclear? What are you talking about? The terrorists are planning to use Metal Gear to launch a nuclear missile. You telling me you didn't know? Aren't they just trying to use the TMD missile module to launch a disabled nuclear warhead? Wrong. From the beginning, the purpose of this exercise was to test Metal Gear's nuclear launch capability using a dummy nuclear warhead. The terrorists are just continuing the work you started. No, you're wrong. I heard it directly from your boss, Baker. No. A nuclear missile on Rex? So you really didn't know? No. All the armament was built by a separate department, and the President personally supervised the final assembly with the main unit. President Baker? Yeah. I was never told exactly what they armed Rex with. I only know it's equipped with a Vulcan cannon, a laser, and a railgun. Εδώ θυμάμαι ότι ναι, έχει footage. A railgun, you said? Yeah. It uses magnets to fire bullets at extremely high velocities. The technology was originally developed for the SDI system and later scrapped. We were successful in miniaturizing it in a joint venture between Arms Tech and Rivermore National Labs. The railgun is on Rex's right arm. Metal Gear's main function is to launch nuclear missiles. You sure you're not forgetting something?
It's true that Metal Gear has a missile module on his back that can carry up to 8 missiles, but are you saying it was originally meant to carry nuclear missiles? Όχι, ρε. Yeah, but that's not all, I think. background. If Metal Gear fired only standard nuclear missiles, then they should already have all the practical data they need. Νομίζω άμα τα πυροβολήσεις κάτι γίνεται. Could it be? Metal Gear. Metal Gear's co-developer, Rivermore National Labs, was working on a new type of nuclear weapon. They were using NOVA and NIF laser nuclear fusion testing equipment and supercomputers. So they developed a new type of nuclear weapon in a VR testing lab, huh? Yes, but you can't use virtual data on a battlefield. They would need actual launch data. These are some of the supercomputers. If you link these, you can test everything in a virtual environment. But it's all just theoretical. So, this exercise was designed to test the real thing. What did our president do? If the terrorists launched that thing? No. Damn! Damn! I'm such a fool. It's all my fault. The truth is, my grandfather was part of the Manhattan Project. He suffered with the guilt for the rest of his life. And my father? He was born on August 6th, 1945. The day of the Hiroshima bomb. God's got a sense of humor, all right. 3 generations of Emmerich men. We must have the curse of nuclear weapons written into our DNA. I used to think that I could use science to help mankind. But in the end, I was the one being used. Using science for peace? That's only in anime. That's enough crying. Pull yourself together. Where is Metal Gear? Where on this base are they keeping it? Rex is in the underground maintenance base. Where's that? North of the communications tower. But it's a long way there. The emergency override system for the detonation code is there too? Yeah, in the base's control room. You'd better hurry. If they were planning a launch from the start, then their ballistic program is probably finished. And since they haven't called for me in a few hours, they must not need me. In other words, they must be ready to launch. Meryl's got the detonation code override keys. We'll link up with her. If we can't override the launch, we'll have to destroy Rex. I'll show you the way. On that leg of yours, you'll just slow me down. You'll need me if you're gonna destroy Rex. I don't need you. I just need your brain. I created Rex. It's my right, my duty to destroy him. If you get a chance, try to escape. When the coast is clear, I'll contact you by codec. How am I supposed to escape from an island? Okay. So what then? I want you to hide somewhere and keep me informed. You know this place well, don't you? Of course I do. And don't worry, I've got this. Opa. It's the same stealth technology as the Ninja. Foxhound was gonna use them, but with this I'll be fine. Bad leg and all. Good. But I want Meryl to watch after you too. Okay. Meryl, the engineer's okay. That's a relief. I want you to look after him. Where are you now? Very close. There she is. Oh no! Damn, they spotted me! Meryl, what happened? Something's wrong. Did you hear something? Wasn't that some kind of music? What did she look like? Ο Μάριο πίσω. Ναι, ναι, το Zone of the Enders. Μπρικαρέ. Α, όχι. Όχι, ευτυχώς όχι.
She was wearing the same green uniform as the Zoom στον terrorists. κόλλο. Με τα 10 πολύγωνα, ναι. If she's disguised as the enemy, you'll have to contact her when she's alone, huh? There's only one place where we can be sure she's by herself. Where's that? Don't be so dense. Here, use this security card. It's security level 4. Σου λέει ξαναγύρνα σε όλο το δωμάτιο και ψάξτε. Ναι, αυτό σου λέει βασικά. You're not in pain, are you? Huh? You feel okay? Nothing bothering you? What's wrong? You get all friendly all of a sudden. No, nothing. Just glad you're okay. You're strange. I'm a little nervous. Αυτό υπάρχει λόγος, ναι. Αλλά νομίζω ότι αυτά δεν υπήρχαν στο παλιό. Που κάνει αναφορές πάνω σε αυτό το πράγμα. Forget it, doctor. Call me Otacon. Otacon? It stands for Otaku Convention. An otaku is a guy like me who likes Japanimation. Ούτε αυτό υπήρχε στο ένα. Japan was the first country to successfully make bipedal robots. They're still the best in the field of robotics. Δες εδώ. And Japanese cartoons played some part in that? They did. I didn't get into science to make nuclear weapons, you know. Yeah, that's what all scientists say. I became a scientist because I wanted to make robots like the ones in the Japanese animes. Really, it's true. Sounds like an excuse to me. You're right. We have to take responsibility. Science has progressed because there is war. And because of scientists' greed, weapons of mass destruction were born. But that's all over. I won't take part in murder anymore. Whatever. All I want from you is information. Sure. I know everything about this whole base. Ask me anything about Rex or about this place. Also, with this stealth camouflage, I can sneak in and out of the armory and mess hall. If you need ammo or rations, just tell me and I'll bring them to you. Τι? I'm on frequency 141.12. See you later. Θα μας φέρει όντως supply ο Otacon. Δεν ξέρω αν φταίει που το game είναι και wide screen και ίσως θα κάνει πιο wide, δεν ξέρω. Γιατί σε κάποια σημεία είναι, εντάξει, θα το κάνω save εδώ και θα το αφήσω εδώ γιατί έχει πολύ ψωμί τώρα. Απλά θέλω να δω κάτι. Για πυροβόλο λίγο. Μαλάκα πήρα ζωή. Δες το GameCube και δίπλα την οθόνη δες. Τι έχει? Έχει το game, ναι, έχει το BIOS, το OS, ναι. Εδώ είναι το Zone of the Enders που βάλαν. Που δεν είναι το 2. Οπα. Κατά λάθος. Έτσι θα κάνω ένα save άμα είναι και το αφήνω εδώ. Snake, there's an old Chinese saying. Είναι, βάλανε πολλά εξτραδάκια και εντάξει το κάνα λίγο πιο κομμωδία. Όχι, δεν με χαλάει, απλά εντάξει και πάρα πολύ διάλογο τώρα, sorry παιδιά. Κατά λάθος. Νομίζω ότι απλά θα μου έλεγε Snake, εντάξει. Τέλος πάντων. Για ξαναβάλω λίγο Γιώση. Θα κάνω βασικά. Ναι, θα κάνω μετά, δεν πειράζει. Αυτά. Έχουμε ακόμα. Είμαστε. Δεν νομίζω είμαστε στα μισά ακόμα. Σχεδόν έχουμε λίγο ακόμα. Πού ήταν που είχαν βγάλει το Metal Gear το 3 για 3DS? Το κλείνω εδώ.